Είναι έτοιμα, ξεκινάνε. Καλησπέρα σας. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά σε όλους. Ναι. Είναι δύσκολη ημέρα, το καταλαβαίνω, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθατε και ευχαριστώ τον Δημοτικό Σύμβουλο του κ. Νικόλου που είναι παρόν, τον εκπρόσωπο του κ. Νομάρχη, όλους εσάς. Είναι η πρώτη κρίση του 2009 και ξεκινάμε με μια έτσι στενά φιλολογική, αν την πω, νομίζω ότι όμως ενδιαφέρει το ευρύ κοινό, εκδήλωση την οποία συνδιοργανώνει η Δημοτική Βιβλιοθήκη Καβάλας με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Διαδρομές. Μια εκδήλωση η οποία μεταδίδεται αυτή τη στιγμή ανοιχτά από το διαδίκτυο και μπορούν όλοι οι φίλοι μας οι οποίοι δεν μπορούσαν να έρθουν σήμερα εδώ να την παρακολουθήσουν και να παρέμβουν με ερωτήσεις τους, να κάνουν παρεμβάσεις και να δώσουν το παρόν. Λοιπόν, θα έλεγα ότι μιλώντας για τις εφαίρεσεις σήμερα, πέρα από ένα ορισμένο κύκλο μοιημένων φιλολόγων ενδεχομένως και ανθρώπων που αγαπούν την ποίηση, δεν θα υπήρχε ενδιαφέρον. Όμως το βιβλίο το οποίο εκδόθηκε με επιμέλεια του Ευρυπίδη Γαραντούδη, του σημερινού μας προσκεκλημένου και του Τάκη Καγιαλή, απέδειξε το αντίθετο, ότι ο Σεφέρης ενδιαφέρει και μπορεί να απασχολήσει ακόμα τους νεοέλληνες. Και δεν απασχολεί μόνο τους νεοέλληνες μιας μόρφωσης ή μιας εποχής, μιας ηλικίας που είναι εξοικειωμένοι με τους τύπους του. Ο Σεφέρης είναι ένας ποιητής που έχει γράψει μια σειρά από ημερολόγια τα οποία διαβάζονται, θα έλεγα, με το ρυθμό και με το ύφος ενός αφετελούς μυθιστορήματος και έχει γράψει 2 τόμους δοκιμών οι οποίες έχουν τη μεγάλη βαρύτητα στο κριτικό λόγο της χώρας και θυμάμαι πάνω τη φράση του καθηγητή Μαρονίτη, ο οποίος είπε ότι και μία υποσημείωση από τις δοκιμές θα μπορούσε να αποτελέσει αφετελή τίτλου διδακτορικού. Πράγμα το οποίο μου έχει κάνει φοβερή εντύπωση γιατί αποδεικνύει τη σοβαρότητα αυτών των 3 πλέον τόμων του Σεφέρη πάνω στο κριτικό λόγο. Απόψε μαζί μας είναι ο Μιχάλης Ρέμπας, ο οποίος θα παρουσιάσει το βιβλίο του Γαραντούδη και Αγγελή. Ένα στομιογραφικό του Μιχάλη. Ο Μιχάλης γεννήθηκε στην Καβάλα το 1980. Το 2003 αποφοίτησε από την Φιλολογία στο Απιθή και το 2008 ολοκλήρωσε τις νοτιχιακές σπουδές του στο Αγίο Πανεπιστήμιο, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο εννοώ, το είπα προηγουμένως με τη συντόμευση, ειδικευόμενος στην ελληνική φιλολογία και στη θεωρία της λογοτεχνίας. Εργασίες του 5 απασχολήθηκε στο ερευνητικό πρόγραμμα τμήματος φιλολογίας, περιοδικά λόγου και τέχνης με επιστημονικό υπεύθυνο καθηγητή τον καθηγητή Καράοκον. Από το 2005 εργάζεται στη μέση εκπαίδευση, ενώ το Σεπτέμβριο του 2008 ο συνάδελφος μας απαρνήθηκε, τον χάσαμε από την Καβάλα, γιατί εργάζεται ερευνητικά ως αποσπασμένος εκπαιδευτικός στο Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας, τμήμα λεξικογραφίας. Το πεδίο του ενδιαφέροντα που έχει καλύπτεται από θεωρητικά συστήματα που αφορούν την λογοτεχνία του 19ου αιώνα. Και θα ήθελα να πω ότι έχει επιμεληθεί ένα τόμο με τα ποίηματα του Νίκου Παπα-Νικολάου και μία εισαγωγή για την ποιήση του Παπα-Νικολάου. Κάτι που είναι σπάνιο στις μέρες μας, αφού η μοναδική έκδοση των ποιημάτων του Παπα-Νικολάου δεν έχει δει το βιβλίο ακόμα, χρονολογείται από την εποχή του Τάσου Κόρφη και των εκδόσεων Πρόσπερος. Λοιπόν, ο Ευρυπίδης Γαραντούδης γεννήθηκε στην Καβάλα το 1964, σπούδασε ελληνική φιλολογία στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Από το 1986 στο 1989 δίδαξε νεοελληνική γλώσσα και λογοτεχνία στο Ινστιτούτο Βυζαντινών και Νεοελληνικών Σπουδών της Πάδοβας στην Ιταλία. Από το 1995 μέχρι το 2003 δίδαξε νεοελληνική λογοτεχνία στο τμήμα Φιλολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Κρήτης. Από το 2003 είναι πλέον αναπληρωτής καθηγητής
νεοελληνικής φιλολογίας στο τμήμα της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Τώρα, αν έπρεπε να αναφερθώ στο τι έχει γράψει ο Ευρυπίδης και τι είχε επιμεληθεί, θα τελειώναμε του χρόνου. Γι' αυτό δεν θα τα πω, είναι γνωστά, είναι αναγεγραμμένα στις εκδόσεις των βιβλίων του και στους πλούσιους φακέλους όταν υποβάλλει τις αιτήσεις για να κρυφτεί. Θυμάμαι, είχα δει τον φάκελο που είχε πάει στην Αθήνα και είχα πραγματικά πάθει από τον πλούτο των δημοσιευμάτων. Λοιπόν, ο Μιχάλης έχει το λόγο και ο Ευρυπίδης ακολουθεί. Να ευχαριστήσω και εγώ το Δημοτική Βιβλιοθήκη της Καβάλας, τον κύριο Χαρπαντίδη, προσωπικά και για τα καλά του λόγια. Και να ευχηθώ καλή χρονιά και υγεία, ευτυχία και πάνω απ' όλα ειρήνη. Ιδίως στις μέρες μας με όλα τα τελευταία γεγονότα που βλέπουμε, νομίζω ότι αυτή η ευχή είναι κάτι παραπάνω από απαραίτητη. Και πηγαίνοντας στο προκείμενο, θα ήθελα να πω, ξεκινώντας, ότι δεν είναι πάντα εύκολο να ξεκινά κάποιος από βασικές παραδοχές. Στην καλύτερη περίπτωση η ποίηση και η ποιητική του εφαίρει, ο προβληματισμός του για τον ποιητικό λόγο και για την ελληνική γλώσσα, η ιδεολογία του, η πολιτική του δράση, στο βαθμό τουλάχιστον που το επάγγελμα αφορά τις ζωές όλων μας, ακόμη και των ίδιων των ποιητών, είναι λίγο πολύ γνωστά τουλάχιστον στους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με τις λογοτεχνικές σπουδές, με την εκπαίδευση ή είναι συστηματικοί αναγνώστες. Από την άλλη, κατά τη γνώμη μου, στη χειρότερη εντός εισαγωγικών περίπτωση, δηλαδή σε αυτή που αφορά τον μέσο μη αναγνώστη, τον άνθρωπο δηλαδή που δεν διαβάζει συστηματικά λογοτεχνία ή μπορεί να διαβάζει πολύ περιστασιακά, το όνομα Σεφέρης φαίνεται να είναι γνωστό ή τουλάχιστον οικείο, κυρίως όμως ως δηλωτικό ενός μεγάλου Έλληνα ποιητή, ενός πολύ σημαντικού ποιητή, ενός μοντέρνου ποιητή, καμιά φορά και ως σύγχρονου Έλληνα ποιητή, αν μη τι άλλο ενός από τους δύο Έλληνες νομπελίστες. Έτσι, ενώ η ποίηση του Σεφέρη σήμερα έχει πάρει οριστική θέση στον ελληνικό λογοτεχνικό κανόνα και από την άλλη είναι αδιαμφισβήτητη και η θέση του στην εκπαίδευση, και δεν αναφέρομαι μόνο στο μάθημα της νεοελληνικής λογοτεχνίας, αλλά και στις κάθε είδους σχολικές εκδηλώσεις, στις οποίες τα κείμενα του Σεφέρη πολλές φορές χρησιμοποιούνται από τους οργανωτές εντός εισαγωγικών, δεδομένου ότι ο Σεφέρης ενέπνευσε και καλλιτέχνες άλλων πεδίων, όχι μόνο ανθρώπους των γραμμάτων. Πρόσφατα, πριν λίγα χρόνια, υπήρχε και μια πάρα πολύ καλή κινηματογραφική ταινία σαν ντοκιμαντέρ για το ημερολόγιο καταστρώματος. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι η εικόνα, η συνολική εικόνα που υπάρχει ο Σεφέρη είναι μάλλον θαμπή. Και αυτό οφείλεται είτε στο γεγονός ότι οι αναμνήσεις από το σχολικό βίο πολλών ανθρώπων είναι λίγο θαμπές, είτε γιατί από την άλλη, στην εποχή μας, που είναι μια εποχή ιντερνετικής μανίας, οι κάθε λογής εγκυκλοπαιδικού τύπου πληροφορίες είναι πολύ χρήσιμες, αλλά είναι μάλλον χρήσιμες για επιτραπέζια παιχνίδια ή ακόμη και για τηλεπαιχνίδια. Νομίζω όμως ότι δεν επιτρέπουν τη βαθύτερη κατανόηση ούτε της ποιητικής, όχι μόνο του Σεφέρη, αλλά οποιοδήποτε λογοτέχνη, και περισσότερο δεν επιτρέπουν την ουσιαστικότερη απόλαυση της ποίησής του. Ταυτόχρονα είναι γεγονός ότι χρόνο με τον χρόνο η βιβλιογραφία που αφορά το σεφερικό έργο συνεχώς διωγγώνεται. Μελετήματα, μικροδημοσιεύματα, μονογραφίες, ακόμα και διδακτορικές διατριβές γράφονται με στόχο να φωτιστούν εκ νέου κι άλλες όψεις ενός έργου το οποίο είναι και πολυεπίπεδο και πολυσήμαντο. Η συνεχώς όμως διωγγούμενη βιβλιογραφία σχετικά με το σεφερικό έργο μπορεί να εμπλουτίζει τις γραμματολογικές μας σπουδές και να μας ικανοποιεί το γεγονός ότι συνεχώς η νεοελληνική φιλολογία κερδίζει έδαφος. Από την άλλη όμως μπορεί να αποπροσανατολίσει και να συσκοτήσει την εικόνα του συνολικού δημιουργικού έργου, κάτι που αφορά πάλι οποιονδήποτε λογοτέχνη, πόσο μάλλον ένα λογοτέχνη σαν το Σεφέρη που το έργο του είναι τόσο πολυεπίπεδο. Αυτό ιδίως συμβαίνει όταν μιλούμε για νέους αναγνώστες. Νέους τόσο ηλικιακά, όπως για παράδειγμα τους μαθητές μας ή και τους φοιτητές, όσο και αναγνωστικά, όπως είναι οι κατέθος αναγνώστες ή οι εκπεριτροπής αναγνώστες, οι άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι διαβάζουν μεν, αλλά δεν έχει τύχει να έρθουν σε μια συστηματικότερη επαφή, σε μια εκ του σύνεγγυς αναγνωστική επαφή με το συνολικό σεφερικό έργο.
Θα μου επιτρέψετε στο σημείο αυτό να πω ότι υπονοώ ακόμη και τους φιλολόγους, εμάς δηλαδή τους ανθρώπους που επομιζόμαστε τη μεταβίβαση της αναγνωστικής λογοτεχνικής εμπειρίας στους νέους, στα νέα παιδιά. Αυτό γιατί συμβαίνει, από τη μια η εξειδίκευση πανεπιστημιακή, από την άλλη ο τελείως ανορθόδοξος τρόπος που γίνεται η κατανομή των μαθημάτων στο σχολείο δεν επιτρέπει πολλές φορές να αναλάβουν τη διδασκαλία της γλωσσικής και της λογοτεχνικής ύλης, δηλαδή αυτό που ονομάζουμε μαθήματα αντικείμενα, άνθρωποι που είναι εξειδικευμένοι επάνω στην λογοτεχνική θεωρία και πρακτική. Πόσο μάλλον να την αναλάβουν επιστήμονες οι οποίοι είναι εξειδικευμένοι επάνω σε κάποια περίοδο ή σε κάποιο γένος ή σε κάποιο είδος της λογοτεχνίας μας. Μέσα λοιπόν από αυτό το πρίσμα και θεωρώντας σχεδόν εκ προημίου απαραίτητο να πω ότι μας ενδιαφέρει το άνοιγμα σε όσο δυνατόν μεγαλύτερο εύρος του αναγνωστικού κοινού, θα προσπαθήσω εγώ να σας περιγράψω την εν λόγω εργασία, δηλαδή το Σεφέρι για νέους αναγνώστες, που κυκλοφόρησε πριν από 11 περίπου μήνες με τη φιλολογική επιμέλεια των κυρίων Γαραντούδη και Καγιαλή και με την εκδοτική φροντίδα των εκδόσεων Ίκαρος. Και αν δεν κάνω λάθος, ήδη βρίσκεται στη δεύτερη έκδοση. Έχει ήδη ξεπεράσει τις 4.000 αντίτυπα. Σε ένα δεύτερο επίπεδο και σε διασύνδεση πάντα με την εν λόγω μελέτη, θα προσπαθήσω να θίξω αδρά κάποια βασικά ζητήματα της εφερικής ποιητικής και της εφερικής ποίησης, αλλά και κάποια ζητήματα λογοτεχνικής θεωρίας, ενώ η όποια αναφορά σε βασικά κείμενα, κριτικά ή ερμηνευτικά, που αφορούν την ποίηση του Σεφέρι, θα λειτουργήσει τελείως παραπληρωματικά ως προς την ανάδειξη των αρετών ή και των ελλείψεων του συγκεκριμένου πονήματος. Ο παιδευτικός προσανατολισμός της συγκεκριμένης μελέτης οφείλεται πρώτα απ' όλα στις ίδιες τις καταβολές της. Ήδη από το σαλόνι της σελίδας τίτλου, αλλά και από το τέλος του προλόγου, ο αναγνώστης πληροφορείται πως η παρούσα έκδοση στηρίζεται στα αποτελέσματα ομότιτλου ερευνητικού προγράμματος που εκπονήθηκε στο τμήμα Γλώσσας και Λογοτεχνίας του Κέντρου Ελληνικής Γλώσσας με χρηματοδότηση από το Υπουργείο Πολιτισμού στο πλαίσιο του έτους Σεφέρι 2001. Η επισήμανση αυτή φωτίζει καταρχάς τις επιλογές των επιμελητών σε σχέση με την ανθολόγηση των κειμένων, αλλά και των συγκειμένων τους, δηλαδή των αποσπασμάτων που προέρχονται από τα ημερολόγια, τα δοκίμια ή τις επιστολές του Σεφέρι και βρίσκονται σε συνεχή διάλογο με τα ποιητικά του κείμενα. Αφού, όπως σημειώνουν οι ίδιοι οι επιμελητές, επελέγησαν κείμενα κατάλληλα για μια πρώτη προσέγγιση της εφερικής ποίησης και παράλληλα αντιπροσωπευτικά των σταδίων εξέλιξης του σεφερικού έργου. Στο σημείο αυτό, κατά τη γνώμη μου, έγινε η βασική πρωτοτυπία, αλλά και η βασικότερη αρετή της συγκεκριμένης μελέτης. Στο ότι δηλαδή αποπειράται μια εντός εισαγωγικών εισαγωγή στο ποιητικό έργο του Σεφέρι, όχι με την παραδοσιακή ερμηνευτική προσέγγιση, αλλά εισάγοντας τον αναγνώστη σε αυτό που ονομάζουμε εργαστήρι του συγγραφέα. Σε αντίθεση δηλαδή με άλλες καθόλου έγκριτες και έγκυρες εισαγωγικές μελέτες, όπως για παράδειγμα η μελέτη του Μάριο Βίτη «Φθορά και λόγος» ή η συναγωγή κειμένου του Αλέξανδρου Αυγηρίου 17 κείμενα για το Σεφέρι, ή ακόμη και η διδακτορική διατριβή του Νάσου Βαγενά «Ο ποιητής και ο χορευτής», μελέτες τις οποίες τα συγκείμενα χρησιμοποιούνται ευκαιριακά, περιστασιακά και οπωσδήποτε σε δεύτερο επίπεδο μιας εκ του σύνεγγυς κειμενικής ερμηνευτικής προσέγγισης, η μελέτη των Γαραντούδη Καγιαλή επιφυλάσσει στα συγκείμενα μια θέση ισότιμη με τα πρωτότυπα ποιητικά κείμενα και παρουσιάζει διακριτικά, και σε αυτό ακόμη και η τυπογραφική επιλογή με μικρότερα στοιχεία των ερμηνευτικών αρμών εξυπηρετεί, ώστε να μην επιβάλλεται στον αναγνώστη μια μοναδική, κλειστή και οριοθετημένη θέση. Με αυτόν τον τρόπο δίνεται η ευκαιρία στον νέο αναγνώστη να κατανοήσει μια σειρά ζητημάτων της ποίησης του Σεφέρι, να αποκωδικοποιήσει μόνος του ως ενεργός και αυτεξούσιος αναγνώστης παύλα ερμηνευτής κεντρικά σημεία των ποιητικών κειμένων, αλλά και να κατανοήσει βαθύτερα τις απόψεις του ποιητή για την τέχνη, τη γλώσσα, την ιστορία, τη συλλογική ταυτότητα, τον ελληνισμό κτλ. Με δύο λόγια, να κατανοήσει την ποιητική αλλά και την ιδεολογία του Σεφέρι. Και επιμένω στο σημείο που επισημάνθηκε παραπάνω. Όλα αυτά ο αναγνώστης αισθάνεται ότι τα καταφέρνει μόνος του.
επικοινωνώντας απρόσκοπτα με τα κείμενα του ποιητή, δίχως τη διαμεσολάβηση ενός αυθεντικού, ακαδημαϊκού και επομένως εξουσιαστικού ερμηνευτικού λόγου. Και σε μια εποχή σαν τη δική μας, κατά την οποία ο αναγνώστης πρωταγωνιστεί κατά βάση σε όποια θεωρητική προσέγγιση του λογοτεχνικού φαινομένου, το επίτευγμα αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να κάνω μια πολύ σύντομη παρένθεση για αυτό που υπονόησα για τη θέση του αναγνώστη στις σύγχρονες λογοτεχνικές σπουδές. Πράγματι, η θεωρία της λογοτεχνίας, αφού προσπέρασε τον συγγραφέα και την ιστοριοδηφική ερμηνευτική του εργοβιογραφισμού, ο οποίος ήκμασε στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα, πέρασε κατόπιν στο κείμενο, ξεκινώντας με τον ρώσικο φορμαλισμό, ο οποίος μελέτησε τη ρητορική και το ύφος των κειμένων, περνώντας στον δομισμό και στον αποδομισμό και φτάνοντας ακόμη και στην αφηγηματολογία στη δεκαετία του 50 και του 60, όπου οι Ζενέτ, Μπούθ και πολλοί άλλοι θεωρητικοί ανοίγαγαν την αφηγηματολογία σε σημαίνουσα πρακτική της λογοτεχνικής ερμηνείας. Από το 1900 και το 1963 φτάσαμε στον περιβόητο θάνατο του συγγραφέα, τον οποίο διακήρυξε ο Μπάρτ. Έκτοτε, με την εισαγωγή θεωρητικών εργαλείων όπως ο ορίζοντας προσδοκιών του Γιάους ή του λογοτεχνικού ρεπερτορίου του Ίζερ ή ακόμη και αυτό που ονομάζει λογοτεχνική εγκυκλοπαίδεια Ουμπέρτο Έκο, η μετάβαση της λογοτεχνικής θεωρίας, άρα και της ερμηνευτικής, στο βαθμό που αυτή προσδιορίζεται από τη θεωρία, ήταν ραγδαία από το κείμενο στον αναγνώστη. Υπ' αυτήν την έννοια λοιπόν, οποιαδήποτε ερμηνευτική προσέγγιση προσπαθεί να εισαγάγει τον αναγνώστη σε αυτό το παιχνίδι της αποκωδικοποίησης ενός λογοτεχνικού έργου, και αυτό γίνεται με τη μελέτη που μας απασχολεί, πρέπει να διαβαστεί ως μια σύγχρονη ματιά πάνω στα πράγματα, αφού συμβαδίζει και με τους θεωρητικούς προβληματισμούς της εποχής της. Βοηθητική προς την κατεύθυνση αυτή και εξίσου σημαντική για τον αναγνώστη είναι και η αποτελεσματικότητα της δομής και της διάρθρωσης της συγκεκριμένης μελέτης. Δομημένη σε 5 ενότητες σταθερής διάρθρωσης, πετυχαίνει να διαμορφώσει μια συνολική εργοβιογραφική εικόνα για τον ποιητή, να φωτίσει τις βασικές όψεις της ποιητικής του και να αποκωδικοποιήσει όλους τους εκφραστικούς του τρόπους, παρουσιάζοντας εν εξελίξη, work in progress, μας θυμίζει αυτό, τους προβληματισμούς, τις επιρροές και τις επιλογές του ποιητή. Οι 4 πρώτες ενότητες, δομημένες χρονολογικά, τιτλοφορούνται από τα αντίστοιχα στάδια της ζωής του Σεφέρη. Ο νεανικός και πρώιμος Σεφέρης, ο προπολεμικός Σεφέρης, ο Σεφέρης στα χρόνια του πολέμου, ο μεταπολεμικός Σεφέρης. Η 5η ενότητα, με τον τίτλο «Ο ανεπίσημος Σεφέρης», αφορά το ποιητικό έργο του Σεφέρη που δεν εκδόθηκε σε κάποια από τις συλλογές του, αλλά παρέμεινε περιστασιακό, υπηρετώντας την ανάγκη του ποιητή να ασκηθεί στιχουργικά, κάποτε να σατηρήσει ή και να παροδίσει, και ταυτόχρονα παρέμεινε και ανέκδοτο, τουλάχιστον μέχρι το 1976, έτος κατά το οποίο ο φιλόλογος Γ.Π. Σαββίδης εξέδωσε τα 75 ποίηματα στο συγκεντρωτικό τόμο με τον τίτλο «Τετράδιο γυμνασμάτων Β». Έτσι, η 5η αυτή ενότητα αφορά ποιητικά κείμενα που διατρέχουν ολόκληρο το δημιουργικό βίο του ποιητή, δηλαδή το διάστημα από το 1931, οπότε εμφανίζεται με τη στροφή, μέχρι το 1971 που είναι το έτος του θανάτου. Σε κάθε μια από τις ενότητες προτάσσεται ένα σύντομο απόσπασμα από κάποιο δοκιμιακό, ημερολογιακό ή επιστολικό κείμενο του Σεφέρη, χαρακτηριστικό για το στάδιο της ζωής στο οποίο βρίσκεται ο αναγνώστης. Κατά τη γνώμη μου, πολύ εύστοχη αισθητική επιλογή αποτελεί και το γεγονός πως στα αριστερά και πριν από την αρχή της κάθε ενότητας υπάρχει μια φωτογραφία του Σεφέρη χαρακτηριστική ως προς το στάδιο της ζωής στο οποίο βρισκόμαστε ως αναγνώστες. Με τον τρόπο αυτό η μελέτη αποκτά χαρακτήρα κινηματογραφικού φιλμ ή ακόμη και ντοκιμαντέρ, όπου κάθε ενότητα θα μπορούσε να είναι και ένα επεισόδιο. Μετά το σύντομο εισαγωγικό παράθεμα ακολουθεί ένα ευσύνοπτο εργοβιογραφικό χρονολόγιο, βασισμένο στο βιβλίο της Μαρίας Στασινοπούλου, Χρονολόγιο, Εργογραφία Γιώργου Σεφέρη 1900 και 1971, με εξαίρεση βέβαια την 5η ενότητα, που όπως είπαμε προηγουμένως, το περιεχόμενο της είναι ιδεολογικό και όχι χρονολογικό. Στη συνέχεια παρατίθεται μία σύντομη ερμηνευτική και αξιολογική εισαγωγή, όπου ο υπεύθυνος για την κάθε ενότητα επιμελητής περιγράφει αδρά την σεφερική ποίηση κατά την αντίστοιχη περίοδο και επισημαίνει τα βασικά χαρακτηριστικά του ανθολογημένου ποιητικού έργου,
που ακολουθεί. Με τον τρόπο αυτό η κάθε μια εισαγωγή λειτουργεί ταυτόχρονα και σαν οδηγός για τον τρόπο που πρέπει να γίνει η συνανάγνωση των ποιητικών κειμένων με τα συγκείμενά τους. Στη συνέχεια ακολουθεί το πρώτο ανθρολογημένο ποίημα με τα συγκείμενά του, το δεύτερο ποιητικό κείμενο με τα συγκείμενά του και ούτω καθεξής. Όπως επισημάνθηκε παραπάνω, τα κείμενα και τα συγκείμενα διασυνδέονται με σύντομα ερμηνευτικά σημειώματα των ερευνητών, τα οποία, όπως είπαμε, όντας τυπωμένα με μικρότερα τυπογραφικά στοιχεία, προβάλλουν μια διακριτική ερμηνευτική πρόταση, ενώ παράλληλα καθοδηγούν την πρόσληψη του έργου από τον αναγνώστη με στόχο την ανάδειξη των βασικών πορισμάτων της εφερικής ποίησης. Επιπλέον, η διατήρηση των σημειωμάτων είτε του επιμελητή των ποιημάτων ΓΠ Σαββίδη, είτε του ιδίου του ποιητή, αλλά και η αναφορά σημειώσεων άλλων κριτικών, κάτι βέβαια το οποίο γίνεται με μεγάλη φιδό και μόνο όπου κρίνεται τελείως απαραίτητο, βοηθούν τον αναγνώστη όχι μόνο να κατανοήσει καλύτερα, αλλά και να απολαύσει περισσότερο την ποιητική εκφραστική και τον χειρισμό του ποιητικού λόγου από το Σεφέρι. Η αναγνωστική απόλαυση και η πρόσληψη του σεφερικού έργου υπηρετούνται και από την ευρύτητα του λογοτεχνικού και γενικότερα του πρωτότυπου συγγραφικού έργου που παραθέτει και χρησιμοποιεί η μελέτη των Γαραντούδη Καγιαλή. Μέσα σε 400 περίπου σελίδες μικρού ογδόου ανθολογούνται 35 ποίηματα, 2 αποσπάσματα του μοναδικού πεζού του Σεφέρι 6 νύχτες στην Ακρόπολη, 37 δοκιμιακά αποσπάσματα από τις δοκιμές, 49 επιστολικά, 69 ημερολογιακά και 12 αποσπάσματα από συζητήσεις, συνομιλίες του Σεφέρι. Οι αριθμοί είναι πράγματι εντυπωσιακοί. Ωστόσο, οφείλουμε να πούμε ότι σε επίπεδο έκτασης τα δοκιμιακά αποσπάσματα είναι κατά βάση εκτενέστερα, ενώ πολλά από τα ημερολογιακά περιορίζονται ακόμη και σε 4 με 5 αράδες. Αυτό οφείλεται όχι μόνο στο κειμενικό είδος των αποσπασμάτων, αλλά και στην ίδια την ποιητική του Σεφέρι. Συνήθως, στα ημερολόγια που καταγράφει πραγματικά μια θέση ή μια ιδέα, την οποία αναπτύσσει με παραδειγματικές ή με εμπειρικές αναφορές στα δοκίμια ή στις επιστολές του και εφαρμόζει ή όχι στο ποιητικό του έργο. Πολλές φορές συμβαίνει όμως και το αντίστροφο. Με δεδομένο ότι ο Σεφέρης αξιολογούσε και επαναξιολογούσε συνεχώς το ποιητικό του έργο, τα δοκίμια ή οι επιστολές του λειτουργούσαν ως αφορμές για να εκθέσει την ποιητική του, ενώ τα ημερολόγια του για να σημειώσει μια άλλη προοπτική για ένα ήδη γραμμένο έργο του ή για κάποια τελεσμένη ποιητική δημιουργία του. Η παράθεση επομένως και η διασύνδεση όσο το δυνατόν μεγαλύτερου έργου συγκειμένων λειτουργεί πράγματι διαφωτιστικά για τον αναγνώστη και ανασημασιοδοτικά για πολλές πτυχές του σεφερικού έργου. Παρ' όλα αυτά, θα μπορούσε κάποιος να αναρωτηθεί αν είναι πράγματι αντιπροσωπευτική η ανθολόγηση των κειμένων που προτείνεται. Αν επιτυγχάνεται πάντα με επιτυχία η διασύνδεση των ποιητικών κειμένων με τα συγκείμενά τους. Αν διαμορφώνεται τελικά μια συγκεκριμένη και οριστική εικόνα για το σεφερικό έργο. Αντίθετα, μήπως ο αναγνώστης χάνεται μέσα στο ευρύτατο κειμενικό φάσμα που περιγράψαμε. Απορίες εύλογες που σε κάποιο βαθμό επαφίονται στις αναγνωστικές προσδοκίες του καθενός μας, αλλά και στην ικανότητά μας να τις ελέγξουμε. Χωρίς να θέλω να μιλήσω αποφθεγματικά, νομίζω ότι η επιλογή των κειμένων και το εύρος της ανθολόγησης εξυπηρετεί πράγματι τους στόχους της έκδοσης. Μπορεί προσωπικά να απολαμβάνω περισσότερο το δεύτερο μέρος της κύκλης, με τον τίτλο «Ιδονικός Ελπίνορ», και όχι το πρώτο μέρος με τον τίτλο «Το σπίτι κοντά στη θάλασσα», το οποίο ανθολογείται. Μπορεί ακόμη να περίμενα σε μια τέτοια εισαγωγική ανθολογία και το ποίημα ανάμεσα στα κόκαλα εδώ, από το ημερολόγιο καταστρώματος Β, και να μην το βρήκα. Ωστόσο, οι παρατηρήσεις αυτές, που είναι περισσότερο αισθητικές εντυπώσεις ή και απλές αισθητικές αντιλήψεις, έχουν να κάνουν με αυτό που λέμε γενικά προσωπικό γούστο και με ό,τι μπορεί αυτό να συνεπάγεται. Οι επιλογές γίνονται βάσει συγκεκριμένων κριτηρίων και στόχων. Και νομίζω πως τόσο η χρηστικότητα και η αμεσότητα ως κριτήρια, όσο και η επιλογή των νέων αναγνωστών ως ακροατήριο ή αναγνωστικό κοινό στόχος, εξυπηρετούνται από το αποτέλεσμα της επιλογής των ανθολογημένων ποιημάτων. Παρ' όλα αυτά, οφείλω να ομολογήσω ότι η απουσία βιβλιογραφικών παραπομπών και η παράθεση μιας ευσύνοπτης και αντιπροσωπευτικής βιβλιογραφίας στο τέλος, αν όχι της κάθε ενότητας, τουλάχιστον όμως στο τέλος της μελέτης, με έφερε σε αμηχανία. Νομίζω ότι η παντελής έλλειψη μιας αντιπροσωπευτικής και σύντομης βιβλιογραφίας στερεί από τους νέους αναγνώστες τη δυνατότητα να ανατροφοδοτήσουν την αναγνωστική τους εμπειρία με κάποια έργα κριτικής υποδομής και αναφοράς,
και να αντιληφθούν τον τρόπο ή τους τρόπους που ένα έργο προσλαμβάνεται τόσο συγχρονικά όσο και διαχρονικά. Αλλά και για το αν διαμορφώνεται στο τέλος της μελέτης μια εικόνα για τον εσωτερικό ποιητικό κόσμο, νομίζω πως κάτι τέτοιο επιτυχάνεται και αυτό είναι οπωσδήποτε θετικό. Μόνιμη επιφύλαξη, μήπως ο κόσμος αυτός, όπως διαμορφώνεται από τη μελέτη που μας απασχολεί, φαίνεται κλειστός και οριστικά οριοθετημένος. Μήπως τελικά ο νέος αναγνώστης διαμορφώνει για το ποιητικό έργο του Σεφέρη μια οριστικά μη ανατροφοδοτούμενη και ανασημασιοδοτούμενη ερμηνευτική θέση. Μήπως τελικά η μελέτη αναιρεί τον πρωταρχικό της στόχο, την ερμηνεία δηλαδή του έργου μέσα από το εργαστήρι του συγγραφέα, κάτι που συναρτάται με την ανατροφοδοτούμενη ερμηνεία και άρα τελικά ο στόχος της αυτοαναιρείται. Σύμφωνα με τους επιμελητές, ο χρηστικός χαρακτήρας της έκδοσης λειτουργεί αποτρεπτικά ως προς την ανθολόγηση κειμένων από την ιδιαίτερα εκτεταμένη πλέον λογοτεχνική και φιλολογική κριτική του σεφερικού έργου. Λυπούμε, μα είμαι υποχρεωμένος να διαφωνήσω. Σε συνέχεια των προηγουμένων, νομίζω πως εκτός από την παράθεση κάποιας βασικής αντιπροσωπευτικής βιβλιογραφίας, θα ήταν χρήσιμη και η ύπαρξη ενός κριτικού ανθολογίου στο τέλος του βιβλίου, το οποίο θα διασφάλιζε τα πολλαπλά επίπεδα πρόσληψης των ποιητικών έργων. Όπως άλλωστε επισημαίνει ο ίδιος ο Σεφέρης. Το ποίημα «Οι γάτες στα Νικόλα» είχε έναν συμβολισμό. Το συμβολισμό που του έδωσα εγώ, που είναι ο συμβολισμός του ποιητή. Άλλωστε, το ποίημα δεν είναι νομικό άρθρο, ο καθένας μπορεί να το ερμηνεύσει όπως θέλει. Ακόμα και η περιραίουσα ατμόσφαιρα συντελεί στο να αποκτήσουν τα πράγματα κάποιον συμβολισμό. Και συνέβη να αποκτήσει το ποίημα αυτό πολλούς συμβολισμούς, τους οποίους δεν μπορώ να φορτωθώ εγώ. Επομένως, η παράθεση πολλών ερμηνεών βοηθά, ιδίως τον νέον αναγνώστη, να διαμορφώσει τις πολλαπλές πολύσιμες εικόνες του ποιητικού έργου. Και μάλιστα όταν αυτό λειτουργεί πολυεπίπεδα, όπως στην περίπτωση του Σεφέρη. Κλείνοντας, θα ήθελα να επιστρέψω στον παιδευτικό προσανατολισμό του συγκεκριμένου πονήματος. Τα τελευταία χρόνια έχουμε κατακριστεί από σχολικά βοηθήματα αμφίβολης ποιότητας και αποτελεσματικότητας. Ελάχιστα από όσο τουλάχιστον είμαι εγώ σε θέση να κρίνω, μπορούν να ξεφύγουν από το επίπεδο του ευτελούς λυσαρίου. Οι νέοι αναγκάζονται σε όλες τις βαθμίδες να απομνημονεύουν διάφορα τσιτάτα, ενώ το πανελλαδικώς εξεταζόμενο μάθημα της νεοελληνικής λογοτεχνίας στην τρίτη τάξη του Γενικού Λυκείου τους εισάγει στον παπαγαλισμό λίγου Πολίτη, λίγου Δημαρά, λίγου Σαββίδη, ώστε να επέλθει το μαγικό 19. Αλλά και οι όριμοι αναγνώστες, αν δεν πελαγοδρομούν στις παντός είδους πληροφορίες που προσφέρει το Ιντερνέδιο, όπως το λέω εγώ τουλάχιστον, το διαδίκτυο δηλαδή, χάνονται μεταξύ αναρρύθμιτων λογοτεχνικών περιοδικών ή διαφόρων μελετημάτων που γράφονται πολλές φορές για να εξυπηρετήσουν θεωρητικούς στόχους των μελετητών και όχι για να φωτίσουν εκ νέου τα κείμενα. Μέσα σε ένα τέτοιο εκπαιδευτικό και αναγνωστικό περιβάλλον, συνθετικές εργασίες τέτοιου είδους, όπως είναι ο Σεφέρης για νέους αναγνώστες, νομίζω ότι και χρήσιμο είναι και αναγκαίο να υπάρχουν, διότι αν μη τι άλλο δείχνουν ότι σέβονται τα ίδια τα κείμενα, τους δημιουργούς, αλλά και τους πιθανούς αναγνώστες. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Αρχίζω από τις οφειλόμενες αλλά και ειλικρινείς ευχαριστίες προς τη Δημοτική Βιβλιοθήκη Καβάλας και τον Πολιτιστικό Σύλλογο Διαδρομές για την απόφαση να οργανώσουν αυτή την εκδήλωση, να παρουσιάσουν, να συμπεριλάβουν το βιβλίο αυτό στο πλαίσιο των εκδηλώσεών τους και για την πρόσκληση προς εμένα να είμαι παρόν στην απόψινή εκδήλωση και να πω λίγα λόγια, ελπίζω. Νιώθω πολύ ευχάριστα κάθε φορά που μιλάω στην Καβάλα, επειδή νιώθω ότι βρίσκομαι στο σπίτι μου, θα έλεγα το πραγματικό μου σπίτι, με την έννοια ότι ο χώρος όπου ζήσαμε τα παιδικά μας χρόνια είναι το πραγματικό μας σπίτι. Συμβαίνει μάλιστα πριν την εκδήλωση να πληροφορηθώ ότι σήμερα εδώ βρίσκεται ανάμεσά μας και η νηπιαγωγός μου. Ευχαριστώ επίσης όλους εσάς που ήρθατε εδώ να με ακούσετε, τον Μιχάλη Δρέμπα, και για τα καλά του λόγια
Κυρίως όμως τον ευχαριστώ επειδή διάβασε με μεγάλη προσοχή το βιβλίο και ένα σίγουρο κέρδος για τον συγγραφέα ή τους φιλολογικό ή φιλολογικούς επιμελητές ενός βιβλίου είναι να έχουν αναγνώστες που τους διαβάζουν με μεγάλη προσοχή. Θέλω να κάνω καταρχάς κάποια σχόλια αναφορικά με αυτά που είπε ο Μιχάλης και στη συνέχεια να πω κάποια πράγματα για την ποίηση του Σεφέρη, ελπίζοντας ότι θα κινήσω και το δικό σας ενδιαφέρον γύρω από μια συζήτηση που μπορούμε να κάνουμε, όχι με σημείο αναφοράς το βιβλίο αυτό καθ' αυτό, γιατί αυτό έχει λιγότερο ενδιαφέρον, με σημείο αναφοράς στην ποίηση του Σεφέρη. Ο Μιχάλης το χαρακτήριζε το βιβλίο μελέτη. Νομίζω ότι το υπερτίμησε. Δεν είναι μία μελέτη, κατά τη γνώμη τη δική μου, είναι μία ανθολογία σεφερικών ποιημάτων και άλλων σεφερικών κειμένων. Μία ανθολογία, η οποία λειτουργεί ως εισαγωγή στο έργο του Σεφέρη, στο ποιητικό κατά κύριο λόγο έργο του Σεφέρη, για νέους αναγνώστες, όπως δηλώνει ο τίτλος, νέους όχι μόνο ηλικιακά, αλλά και με την έννοια αυτών που για πρώτη φορά έρχονται σε επαφή αναγνωστική με το σεφερικό έργο. Ανθολογούνται 35 ποίηματα του Σεφέρη και αυτά τα 35 ποίηματα πλαισιώνονται από άλλα, μικρότερα ή μεγαλύτερα σε έκταση, κατά κανόνα μικρά κείμενα, επίσης σεφερικά, προερχόμενα όμως από τις άλλες αρκετές, εκτός της ποίησης, κατηγορίες κειμένων που έγραψε ο Σεφέρης. Γιατί χρειαζόταν αυτή η ανθολογία? Αυτό είναι ένα κρίσιμο ερώτημα το οποίο θα μπορούσε να θέσει κανείς. Γιατί ένας ποιητής που είναι τόσο γνωστός, του οποίου έχουν εκδοθεί τόσα κείμενα, γιατί ένας ποιητής για τον οποίο από την εποχή της μεταπολίτευσης και εξής μέχρι σήμερα έχει μελετηθεί τόσο πολύ, έχουν γραφεί για αυτόν πάρα πολλά άρθρα, μελετήματα, μονογραφίες, διδακτορικές διατριβές, έπρεπε να παρουσιαστεί μέσα από μια τέτοιου τύπου ανθολογία. Σχολιάζω αυτό το ερώτημα. Γιατί υπάρχει μια δυσαναλογία στην περίπτωση του Σεφέρη, πάρα πολύ χαρακτηριστική, και η οποία δυσαναλογία δεν υπάρχει στην περίπτωση κανενός άλλου νεοέλληνα ποιητή, η δυσαναλογία ανάμεσα στον ολιγογράφο ποιητή και τον πολυγράφο συγγραφέα Σεφέρη. Και πρόκειται για μια δυσαναλογία η οποία προέκυψε στις δεκαετίες μετά το θάνατο του Σεφέρη, μετά το 1971 και μέχρι σήμερα. Εξηγώ σε τι έγκυται αυτή η δυσαναλογία. Ο Σεφέρης είναι ένας ποιητής, η συνολική έκταση του έργου του οποίου, του ποιητικού του έργου, δεν υπερβαίνει τις μερικές εκατοντάδες σελίδες και είναι παράλληλα ένας συγγραφέας διαφόρων κατηγοριών κειμένων, δοκιμιακών, ημερολογιακών, αλληλογραφίας, του οποίου έργου του συγγραφικού η έκταση πρέπει να είναι της τάξης σε σχέση με τα ποίηματα 1/8, 1/9, 1/10, ίσως είναι ακόμα μεγαλύτερη αυτή η αναλογία, δυσαναλογία. Και το ερώτημα που τίθεται είναι για έναν σημερινό και ειδικά έναν νέο αναγνώστη της σεφερικής ποίησης. Θέλω να διαβάσω τη σεφερική ποίηση. Άραγε θα με βοηθήσει σε τίποτα όλος αυτός ο τεράστιος κειμενικός όγκος που κατά κάποιο τρόπο έχει επισορευθεί πάνω από αυτή την ποίηση και είναι τα άλλης τάξεως άλλων κατηγοριών κείμενα του Σεφέρη? Επειδή η απάντηση που με τον έτερο εκ των φιλολογικών επιμελητών, τον Τάκη Καγιαλή, δώσαμε είναι ότι οπωσδήποτε όλα αυτά τα άλλα κείμενα μπορούν να συμβάλλουν και με έναν κέριο τρόπο στην καλύτερη πρωτοβάθμια αλλά και σε βάθος ερμηνεία του σεφερικού έργου. Γι' αυτό αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την ανθολογία, με την πεποίθηση ότι ο ίδιος ο Σεφέρης, ως συγγραφέας, πέρα από ποιητής, συμβάλλει στο φωτισμό του ίδιου του δικού του έργου. Και παρά το γεγονός ότι ο Σεφέρης, όπως γνωρίζουμε οι ειδικοί αναγνώστες, ήταν εξαιρετικά επιφυλακτικός ή και δύστημος, μπορούμε να πούμε, όποτε του ζητούσαν να ερμηνεύσει ο ίδιος τα ποίηματά του.
ή να συμβάλλει στην ερμηνεία των ποιημάτων. Ουσιαστικά έχει γράψει ένα μόνο κείμενο, το οποίο μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε ένα είδος οδηγού στην ανάγνωση ενός δικού του ποίηματος. Είναι ένα κείμενο που είναι αρκετά γνωστό σε όσους ασχολούνται με το Σεφέρι. Έχει τον τίτλο «Μια σκηνοθεσία για την Κύφλη». Είναι λοιπόν το βιβλίο αυτό μια ανθολογία σεφερικών ποιημάτων με γνώμονα όλα αυτά, όπως σας είπα, τα κείμενα μέσω των οποίων ο Σεφέρης μπορεί να σχολιαστεί μέσα από τον ίδιο τον Σεφέρη. Έθεσε ορισμένα ζητήματα ο Μιχάλης. Έθεσε παραδείγματος χάρη το ζήτημα αν η εικόνα που αποκομίζει ο αναγνώστης από αυτό το βιβλίο είναι η εικόνα ενός κλειστού κόσμου, ενός συστήματος αναφοράς μη ανατροφοδοτούμενου. Θα σας έλεγα ότι ναι, υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο, αυτό το βιβλίο να λειτουργεί ως ένα κλειστό σύστημα. Αν λειτουργεί ως κλειστό σύστημα, μάλλον δεν έχει επιτύχει τον στόχο. Τι εννοώ? Δεδομένου ότι είναι μια ανθολογία, αυτό που θέλει να επιτύχει αυτό το βιβλίο ουσιαστικά είναι να παρακινήσει τον αναγνώστη του μετά το πέρας της ανάγνωσης να συνεχίσει την ανάγνωση στο σεφερικό έργο. Τότε πάλι είναι ένας κλειστός κόσμος. Να συνεχίσει την ανάγνωση τουλάχιστον των ποιημάτων εκτός του βιβλίου, του υπόλοιπου δηλαδή, ολόκληρου του ποιητικού έργου του Σεφέρη, και αν είναι περισσότερο καλοδιάθετος ή έχει περισσότερο ερεθιστεί από τα κείμενα, να συνεχίσει και την ανάγνωση άλλων κατηγοριών σεφερικών κειμένων. Αν το βιβλίο ικανοποιήσει αυτό καθ' αυτό τον αναγνώστη και δεν τον οθήσει στο να συνεχίσει την ανάγνωση με άλλες περισσότερο και καλύτερα, πιθανόν πάλι έχει επιτελέσει το στόχο του. Σε σχέση με αυτό που είπε ο Μιχάλης, ότι μπορεί να είναι κλειστός ο κόσμος που συστήνει αυτό το βιβλίο, θα έλεγα ότι θα μπορούσε να καταλογιστεί στο βιβλίο μία μομφή ή να εκφραστεί μια επιφύλαξη από μια αντίστροφη σκοπιά θεώρησής του. Δηλαδή να αναρωτηθεί κανείς μήπως το πρόβλημα αυτού του βιβλίου δεν είναι ότι δημιουργεί ένα κλειστό κόσμο, αλλά μήπως εκλαϊκεύει το έργο του Σεφέρη. Μήπως απλοποιεί το έργο του Σεφέρη. Πιθανόν και αυτός ο κίνδυνος να ισχύει. Αλλά θα έλεγα ότι είναι ένας θεμιτός κίνδυνος. Είναι ένας κίνδυνος τον οποίο κάποιος κατ' επάγγελμα φιλόλογος νεοελληνιστής όπως εγώ και ο Τάκης ο Καγιέλης, είναι ένας κίνδυνος τον οποίο αξίζει να εκτεθούμε μέσα από την προσπάθεια να εκλαϊκεύσουμε ένα έργο λογοτεχνικό, το οποίο είναι σύνθετο από τη φύση του, το οποίο είναι δύσκολο στο ποιητικό του μέρος, αναμφίβολα. Αλλά αξίζει να επομιστούμε αυτόν τον κίνδυνο, γιατί το έργο της εκλαΐκευσης ίσως είναι, και ας μην θεωρηθεί αυτό ένα περιαυτολογικό σχόλιο, το έργο της εκλαΐκευσης όσο μεγαλώνω τείνω να πιστεύεις ότι είναι πιο δύσκολο από το πιο, ας πούμε, ορθόδοξο επιστημονικό έργο, που είναι το έργο που απευθύνεται κατά κύριο λόγο στην επιστημονική κοινότητα. Έθεσε επίσης ο Μιχάλης το ζήτημα του παιδευτικού προσανατολισμού αυτού του βιβλίου και κατά κάποιο τρόπο το σύστησε το βιβλίο σε σχέση με μια έλλειψη που παρουσιάζεται στον χώρο αυτού που θα μπορούσαμε να πούμε της εκπαιδευτικής μας πολιτικής. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα και είναι ένα ακαθόδε ζήτημα, το οποίο το βιώνουμε και πρέπει να πω ότι το βιώνουμε δραματικά, ενίοτε και τραγικά, όσοι υπηρετούμε την ελληνική δημόσια εκπαίδευση, ανεξάρτητα από την βαθμίδα από την οποία το υπηρετούμε. Δεν θέλω να το σχολιάσω περισσότερο. Αν μου δώσετε τα ερεθίσματα, θα το σχολιάσω. Μπορώ να μιλάω αρκετή ώρα πάνω στο Σεφέρι. Μάλλον νομίζω ότι είναι σκόπιμο να δώσω σε εσάς το λόγο. Αναθέτω στον εαυτό μου τον ρόλο του συντονιστή της εκδήλωσης, γιατί όπως μας το Αρπαντήρης βρέθηκε ανάμεσα στο κοινό. Αν θέλετε να απευθύνετε κάποια ερωτήματα, τα οποία νομίζω ότι ήταν σκόπιμο να αφορούν το έργο του Σεφέρι, το ποιητικό έργο του Σεφέρι,
ευχαρίστως να τα ακούσω και στο βαθμό του δυνατού να τα απαντήσω. Αν δεν μου κάνετε κανένα ερώτημα, θα θέσω εγώ κάποια ερωτήματα σε αυτό. Ή θα σε προχωρήσω ρωτώντας εγώ. Να πω κάτι. Το πρώτο να παίρνει όποιος... Το μάλλον δεν το αναλατώ. Το θέμα είναι να παίρνει μικρόφωνο από την μία. Να βλέπεις ποιος θέλει. Αν θέλει. Θα ήθελα να μείνω λίγο στο θέμα της εκλαΐκευσης, το οποίο μου έδωσε έτσι κάποια ερεθίσματα. Είναι κακό πράγμα το να εκλαϊκεύουμε έναν ποιητή, έναν λογοτέχνη δύσκολο, όπως είναι ο Σεφέρης. Νομίζω ότι το έργο του Αριστοτέλη, δεν θυμάμαι ακριβώς τον συγγραφέα, η εκλαΐκευση της αριστοτελικής φιλοσοφίας, μου ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή το όνομα, έχει προσφέρει πάρα πολλά, ιδιαίτερα στους νέους αναγνώστες, στους νέους μοιημένους, θα έλεγα, αναγνώστες του αριστοτελικού έργου, αλλά κατ' επέκταση νομίζω και του σεφερικού έργου. Δεν είναι δηλαδή τόσο κακό, κατά την άποψή μου, η εκλαΐκευση κάποιων ποιητών, κάποιων συγγραφέων, κάποιων φιλοσόφων για το ευρύ κοινό. Γιατί ένα βιβλίο νομίζω ότι δεν γράφεται μόνο για την επιστημονική κοινότητα ή μόνο για τους ειδικούς, αλλά απευθύνεται ή πρέπει, μας περιπτώσει, να απευθύνεται σε μια μεγάλη ομάδα, σε μια μεγάλη γκάμα ανθρώπων. Συμφωνώ μαζί σας ότι είναι ένας απολύτως θεμιτός στόχος η εκλαΐκευση, αρκεί να γίνεται με όρους επιστημονικούς από τους καθήλυν αρμοδίους, κρίνοντας εκ του αποτελέσματος, μπορώ να πω όχι τόσο ότι πέτυχε συγκεκριμένη εκλαΐκευση, αλλά ότι οι ποσοτικοί δείκτες της απορρόφησης αυτής της έκδοσης, το γεγονός δηλαδή ότι σε διάρκεια μικρότερη του ενός έτους το βιβλίο αυτό πούλησε περίπου 4.000 αντίτυπα, μαρτυρεί ότι αντικειμενικά εξακολουθεί να υπάρχει ένα παρήγορο ενδιαφέρον για την ποίηση του Σεφέρη από μια αναγνωστική κοινότητα η οποία είναι ευρύτερη με βάση αυτό το ποσοτικό δείκτη από την κοινότητα των ανθρώπων που διαβάζει ποίηση στην Ελλάδα, η οποία οπωσδήποτε είναι κάτω από αυτόν τον ποσοτικό δείκτη. Να σας προκαλέσω λίγο ακόμη, γιατί μου φαίνεται να περάσει έτσι λίγο στη σχέση της λογοτεχνίας με τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, το οποίο αποφύγατε λίγο να σχολιάσετε, και θα ήθελα να ακούσω τις απόψεις σας, μια και εργάζομαι στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και βλέπω ακριβώς ποια είναι η τύχη του μαθήματος. Να μην ξεκινήσω μόνο από τη δευτεροβάθμια, να πάω και από την πρωτοβάθμια, γιατί μοιείται κανείς στην πρωτοβάθμια και συνεχίζει στην δευτεροβάθμια, ανάλογα με τα ερεθίσματα που θα πάρει και στις δύο, ας το πω έτσι, βαθμίδες. Θα ήθελα να ακούσουμε κάποια σχόλια έτσι, για την τύχη του μαθήματος της λογοτεχνίας στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Και ειδικά θα έλεγα για τον Σεφέρη. Δηλαδή, ο τρόπος με τον οποίο διδάσκεται ο ποιητής, ο λογοτέχνης κλπ. Όταν έχουμε μια γκάμα 50 συγγραφέων και ποιητών μαζί να διδαχθούν σε μια σχολική χρονιά και συμμαθητές οι οποίοι κατά κάποιο τρόπο δεν είναι μοιημένοι, δεν θα ήθελα να χρησιμοποιήσω τη λέξη αδαΐς στη λογοτεχνία, και πάση περιπτώσει τι μέτρα θεραπείας θα μπορούσαμε να πάρουμε ώστε η λογοτεχνία μάλλον να φανεί στους ανθρώπους, στους μαθητές κυρίως, τι προσδοκά κανείς διαβάζοντας περισσότερο. Ευχαριστώ για το ερώτημα. πολύ. Αν και πρέπει να δηλώσω αναρμοδιότητα να το απαντήσω, με την έννοια ότι δεν έχω διδάξει ποτέ στον χώρο της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Διδάσκω βέβαια εδώ και 13 χρόνια στον χώρο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και επομένως μπορώ να πω ότι έχω μία έμεση σχέση, με την έννοια ότι οι φοιτητές μου προέρχονται από το χώρο της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Οπότε σταθμίζω, έχω μία εικόνα του πώς διδάσκεται η λογοτεχνία στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση μέσω των φοιτητών που έρχονται τουλάχιστον στα τμήματα φιλολογίας. Και η εικόνα αυτή είναι αποκαρδιωτική. Είναι πολύ εύκολο να κάνει κανείς καταλογισμό ευθυνών. Νομίζω ότι
συνολικά είναι αποτυχημένη η εκπαιδευτική μας πολιτική ως εκπαιδευτικής κοινότητας, συμπεριλαμβανομένων όλων και των μαθητών και των φοιτητών. Δεν πρέπει να τους εξαιρέσουμε από τον καταλογισμό των ευθυνών. Η λογοτεχνία είναι αναμφίβολα ένα από τα δυσκολότερα, πιστεύω, μαθήματα, ενταγμένα μάλιστα μέσα σε ένα εκπαιδευτικό περιβάλλον το οποίο γενικότερα το χαρακτηρίζει μια παθογένεια και νομίζω ότι λίγο πολύ όλοι μας έχουμε μια αντίληψη αυτής της παθογένειας, είτε την ομολογούμε είτε δεν την ομολογούμε. Για να φέρουμε τη συζήτηση ειδικά στον Σεφέρη, αν θέταμε το ερώτημα για το αν και κατά πόσο βοηθά το εκπαιδευτικό περιβάλλον της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης έναν μαθητή των 15, 16, 17 ετών να διαβάσει Σεφέρη, σαφώς δεν τον βοηθά, πιστεύω. Έχω την αίσθηση ότι στο Πανεπιστήμιο προσπαθούμε να αποκαταστήσουμε τους όρους για την ανάγνωση της σεφερικής ποίησης και γενικότερα τους όρους για την ανάγνωση της λογοτεχνίας ως λογοτεχνίας. Δεν το επιτυγχάνουμε σε μεγάλο βαθμό, γιατί είναι τέτοιες οι αντιστάσεις των φοιτητών μας στο να αποδεχτούν να διαβάσουν τη λογοτεχνία ως λογοτεχνία, και οι αντιστάσεις αυτές δεν προκύπτουν από αντιστάσεις των ίδιων αυτών καθ' αυτών των φοιτητών μας, είναι αντιστάσεις προερχόμενες από το ίδιο το σύστημα, το εκπαιδευτικό σύστημα μέσα στο οποίο σπουδάζουν λογοτεχνία. Είναι ένα ζήτημα για το οποίο μπορούμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα. Δεν θέλω να συνεχίσω περισσότερο να μονοπολώ τη συζήτηση πάνω σε αυτό το ζήτημα. Δηλαδή, αισθάνομαι ότι υπάρχουν εδώ πολλοί άλλοι που μπορούν να καταθέσουν γνώμη. Και δεν θα ήθελα και να μεταφέρουμε τη συζήτηση σε ένα ζήτημα το οποίο υπερβαίνει και κατά πολύ τα ζητούμενα της απόψινής εκδήλωσης. Πάντως, αν... Εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω. Θα ήθελα απλά να συμπληρώσω δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα, προσωπικά τουλάχιστον, προσωπική μου θέση είναι ότι ο Σεφέρης δεν είναι δύσκολος ποιητής, ούτε σκοτεινός. Κατηγορήθηκε πάρα πολύ από τους σύγχρονους του για σκοτεινότητα και για δυσκολία, και ήταν και το παράπονό του αυτό. Αυτό φαίνεται σε πολλές επιστολές του και στις ημερολογιακές του καταγραφές. Ο Σεφέρης πάντα φρόντιζε όμως να δίνει δείκτες του, να δίνει κλειδιά στον αναγνώστη. Και αυτό το έκανε είτε με σημειώσεις πίσω, είτε με αυτά που έλεγε στον Σαββίδη, είτε με αυτά που δίνει στα υπόλοιπα κείμενά του. Ένα σημείο στο οποίο θα ήθελα να σταθώ είναι αυτό. Δεύτερον, όσον αφορά το προβληματισμό για την θέση της λογοτεχνίας στην εκπαίδευση, εγώ είμαι στην εκπαίδευση, είναι η τρίτη μου χρονιά, η πέμπτη μου χρονιά συνολικά ως ορομίστριος, αν τα υπολογίσω όλα. Και θα πω ότι όχι μόνο η λογοτεχνία, το θέμα βιβλίου είναι προβληματικό στην εκπαίδευση. Η εκπαίδευση στοχεύει αποκλειστικά και μόνο στο να μισηθεί το βιβλίο. Αυτό κάνει τίποτα άλλο. Πείθει τους ανθρώπους ότι αξίζει να διαβάζουν βιβλία μέχρι ότου τελειώσουν τις εγκύκλες ή τις πανεπιστημιακές τους σπουδές, και από εκεί και πέρα ελάχιστοι άνθρωποι είναι αυτοί που συνεχίζουν να διαβάζουν. Κάπου λέει ο Φίλιας στις κοινωνιολογικούς προβληματισμούς ότι είναι κείμενο που το κάνουμε στα παιδιά στο πλαίσιο της έκθεσης. Ότι στην Ελλάδα πάσχουμε από πρωτοβάθμιο βιβλίο. Έχουμε πολλά βιβλία εξειδικευμένα, τεταρτοβάθμια, τα οποία όμως απευθύνονται σε ένα κοινό και σε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τριφτεί με την ανάγνωση, με τη μελέτη, με το να αγαπούν το βιβλίο. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι αυτό το βιβλίο είναι πρωτοβάθμιο βιβλίο. Πιστεύω ότι πολύ σοφά εκπονήθηκε μέσα από ερευνητικό πρόγραμμα εκπαιδευτικού προσανατολισμού, το είπα και πριν. Τώρα, από εκεί και πέρα, το πώς προωθείται αυτό και πώς χρησιμοποιείται στην εκπαιδευτική πρακτική είναι άλλο ζήτημα. Μήπως δεν έχουμε δει σχολιά στα οποία υπάρχουν λεξικά ή ιστορικά βιβλία ή ακόμη και ιστορικοί χάρτες, οι οποίοι είναι μουχλιασμένοι ή παραιτημένοι μέσα σε αποθήκες και σκονισμένοι? Ναι ή όχι? Δεν ζούμε όλοι στο ίδιο εκπαιδευτικό σύστημα ή ζούμε αλλού? Ή μήπως δεν υπάρχουν οι βιβλιοθήκες, οι οποίες γίνονται με
προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι πρότυπες συνεργόμενες, των 15.532 τόμων, οι γνωστές, οι οποίες γίνονται, υπάρχουν και μετά κλειδώνονται. Μετά δεν υπάρχει βιβλιοθηκό νόμος, δεν υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος να τις λειτουργήσει. Άρα το ζήτημα για μένα είναι πολύ βαθύτερο και πολύ ουσιαστικότερο και ξεκινάει από το νηπιαγωγείο για να φτάσουμε στο διδακτορικό επίπεδο. Από εκεί και πέρα, το να μιλάμε για την θέση της λογοτεχνίας στο εκπαιδευτικό σύστημα, βεβαίως μπορούμε να κάνουμε μεγάλη συζήτηση, όσο μάλλον για την σύγχρονη, για την έλλειμνη λογοτεχνία, για τη θέση που σε φέρει στην ελληνική εκπαίδευση κτλ. Οι εντυπώσεις που έχω εγώ πάντως είναι ότι πρέπει να αλλάξουν άρδιν πολλά πράγματα σε επίπεδο κεντρικής πολιτικής, πρώτα απ' όλα. Και επιτέλους το Υπουργείο Παιδείας να γίνει και Υπουργείο Πολιτισμού. Είμαστε η μοναδική χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που το Υπουργείο Παιδείας δεν είναι ίδιο με το Υπουργείο Πολιτισμού. Δεν ξέρω αν. Είναι θρησκευμάτων. Δεν ξέρω αν είναι καθόλου. Αυτά τα βιβλία βέβαια είναι χρηστικά και βοηθούν και εμάς τους φιλολόγους. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλά ποίηματα μέσα στα κείμενα. Ας πούμε το βιβλίο της Γυμνασίου που διδάσκουμε από πέρυσι. Το ποιητικά κείμενα, τα οποία είναι πάρα πολύ δύσκολα στην ερμηνεία τους. Και εμείς δεν έχουμε ένα μπούσουλα να μπορέσουμε να κατευθύνουμε τα παιδιά σε μια σωστή, σε έναν σωστό δρόμο, να τα πλησιάσουν πρώτα τα ίδια. Εγώ τουλάχιστον αφήνω λίγο τα παιδιά με μόνα τους να αγγίξουν το ποιητικό κείμενο και ύστερα προσπαθώ με τα διάφορα βιβλία τα οποία παίρνω να τους τα δίνω γραπτά κιόλας τις ερμηνείες. Αλλά βρίσκομαι πολλές φορές και σε αντίθεση με τον άλλο συνάδελφο, ο οποίος πάνω προσπαθούμε, είδατε στο τέλος που βάζουμε κοινά, προσπαθούμε να βάλουμε κοινά κείμενα όπως μας λένε, να μην τα βάλουμε χωριστά, και άλλη ερμηνεία κάνω εγώ, άλλη ερμηνεία κάνει ο άλλος συνάδελφος και βρίσκομαι σε απόγνωση. Όλα αυτά βέβαια τα βιβλία, ειδικά για το Σεφέρι, μας βοηθούν εμάς να μπορέσουμε να αποδώσουμε, να κατευθύνουμε τα παιδιά σε μια σωστή κατανόηση του κειμένου. Ναι, σωστή, τι να πει κανένα, σωστή, όσο το δυνατόν να το πλησιάσουμε την ευαισθησία του με την ελληνική πρόσληψη. Αλλά είναι πάρα πολλά. Δεν έχουμε. Παλιότερα, αν θυμάστε καλά, υπήρχαν 3 βιβλία τα οποία μας είχαν δώσει ως οδηγούς που είχαν για τα ποιητικά κείμενα αναλύσεις. Τότε που ήταν Παπανό, με Μπιμπαλάστα. Αυτά ήταν εξαιρετικά βιβλία και μας βοηθούσαν πάρα πολύ. Γιατί και βιβλιογραφία είχαν, αλλά και ανάλυσεις των ποιημάτων πάρα πολύ προσεγμένες είχαν. Τώρα το βιβλίο αυτό μπορεί να βοηθήσει μόνο για το Σεφέρι, αλλά υπάρχουν όμως 1000 άλλοι. Μπολιβάρ που κάνουμε, τον Εγγονόπουλο. 3-4 λυσάγια να πω. Βιβλία. Πρέπει να διαβάσει κανένας για να μπορέσει να καθοδηγήσει σωστά τα παιδιά. Τα πράγματα είναι δύσκολα στην εκπαίδευση. Είμαστε και εμείς πελαγοδρομούμε. Μας έχουν δώσει τώρα ένα βιβλίο για τη λογοτεχνία γενικά. Αυτό βοηθάει, αλλά είναι θεωρητικό. Δεν λέει να παραπέμψει στο παιδί να διαβάσει και αυτό. Το προσπαθούμε να το κάνουμε, αλλά το παιδί θεωρητικά πράγματα δεν μπορεί. Σαμαράκι, κάναμε το Σαμαράκι. Να παραπέμψουμε στο κείμενο αυτό, έχουν τα παιδιά το βιβλίο, να δουν την συγγραφή του Σαμαράκη, τα βιογραφικά του πρώτα και ύστερα ορισμένες απόψεις του, τέλος πάντων, ιδέες του κτλ. Τις οποίες βλέπουμε και στο κείμενο μέσα. Δεν είναι δύσκολο αυτό το πράγμα. Περισσότερο το παιδί τον αγγίζει το κείμενο, ας είναι έτσι και χοντροκομμένη η προσέγγιση, παρά να δίνουμε πάρα πολλές ερμηνείες ή να παραπέμπουμε σε λογοτεχνικά βιβλία. Εγώ πέφτω πολλές φορές στην παγίδα να δώσω, επειδή δεν το καταφέρνω μόνη μου, να δώσω και μερικά σχόλια φωτοτυπημένα του ενός ερμηνευτή, του άλλου ερμηνευτή κτλ. Δεν ξέρω αν κάνω σωστά ή όχι, αλλά προσπαθώ, αγωνίζομαι. Δεν έχουμε και ένα μπούσολα κιόλας κι εμείς οι φιλόλογοι. Αυτό ήθελα να πω. Αν εκφράζω και άλλους. Μπορώ να κάνω ένα σχόλιο πάνω στο ότι οι οδηγοί
ακούσουμε. Καταρχάς από εκείνη την σειρά των Παγανού, Παλάσκα κτλ. Προέκυψαν όλα τα σημερινά βοηθήματα με τέχνη και συναφή. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Δηλαδή εκείνα όλα χρησιμοποιήθηκαν κατά κόρον από τους σημερινούς βιοτεχνικούς εκδοτικούς οίκους και αυτή τη στιγμή έχουμε κατακλειστεί από τεράστιο αριθμό βοηθημάτων. Το αν αυτά τα βοηθήματα τι εξυπηρετούν κτλ. Είναι άλλο ζήτημα και ο καθένας μπορεί να τα δει και να τα κρίνει. Εγώ νομίζω ότι όσον αφορά το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, και μάλλον εκεί πηγαίνει ο προβληματισμός, το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, καλός ή κακός, ασκεί ένα έργο το οποίο κατά τη γνώμη μου ούτως ή άλλως είναι ακροτηριασμένο. Απ' τη μια υπάρχει το Κέντρο Εκπαιδευτικών Ερευνών, το οποίο υποτίθεται ότι βγάζει βιβλία αξιολόγηση των μαθητών. Απ' την άλλη υπάρχει το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο που βγάζει τις οδηγίες για τους καθηγητές. Απ' την άλλη υπάρχουν τα ΠΕΚ και η Κεντρική Επιμορφωτική Υπηρεσία, η οποία υποτίθεται ότι μας εφοδιάζει συνεχώς. Από την άλλη υπάρχουν τόσες μεμονωμένες προσπάθειες ανθρώπων που προσπαθούν να δώσουν ερμηνευτικούς οδηγούς και ερμηνευτικά βοηθήματα. Υπάρχει από εκεί και πέρα το ασίδωτο ίντερνετ, στο οποίο μπορεί να μπει ο καθένας και να αντλήσει ό,τι θέλει, και από όπου θέλει, και όπως θέλει, και χωρίς να υπάρχουν ούτε πνευματικά δικαιώματα. Γενικώς υπάρχει μια αναρχία στο όλο θέμα. Και αυτή η αναρχία οφείλεται πρώτα απ' όλα στο γεγονός ότι εμείς οι ίδιοι, και εκεί επιμένω ότι είναι θέμα κεντρικής πολιτικής, δεν έχουμε στοχοποιήσει το μάθημα. Δηλαδή αυτό το μάθημα δεν είναι καταρχάς γλωσσικό. Είναι ανεξάρτητο, η λογοτεχνία είναι ανεξάρτητη από τη γλωσσική διδασκαλία. Από αυτό το μάθημα τώρα τι θέλουμε να βγάλουμε εμείς? Θέλουμε να βγάλουμε επαρκείς αναγνώστες, θέλουμε να βγάλουμε ανθρώπους που να αγαπήσουν τη λογοτεχνία, θέλουμε να βγάλουμε ανθρώπους που θα αγαπήσουν το βιβλίο, θέλουμε να βγάλουμε δυνητικά λογοτέχνες. Στη Γαλλία, για παράδειγμα, υπάρχουν τα λογοτεχνικά εργαστήρια. Αυτά όλα που οφείλονται? Στο γεγονός ότι το εκπαιδευτικό μας σύστημα είναι αυστηρά δομημένο. Δεν έχουμε ένα πολλαπλό σχολείο. Τώρα υπάρχουν τα καλλιτεχνικά γυμνάσια. Εδώ και 2-3 χρόνια έχουν ιδρυθεί 3 καλλιτεχνικά γυμνάσια σε όλη τη χώρα. Τι να πω? 3 καλλιτεχνικά γυμνάσια. Δηλαδή ένα στο Ηράκλειο, ένα στη Θεσσαλονίκη και ένα στο Γέρακα, στα οποία προσλαμβάνονται δυνάμει λογοτέχνες, χορογράφοι κτλ. Για να βγάλουν τους αδερφούς καλλιτέχνες. Τι να σας πω? Αδυνατό να παρακολουθήσω, δηλαδή μιλάμε τόση ώρα για νέους αναγνώστες κτλ. Και εγώ νέος άνθρωπος είμαι, εντάξει. Αδυνατό να παρακολουθήσω το τι θέλουμε τελικά. Όχι μόνο από τη λογοτεχνία στο εκπαιδευτικό μας σύστημα, από το ίδιο το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Θέλουμε καταρχάς εκπαιδευτικό σύστημα. Καταλάβετε? Όσο δε για τα προβλήματα της καθημερινότητας, του τύπου να βάλουμε κοινά θέματα κλπ. Αυτά είναι, σας είπα, 4 χρόνια τα έχω δει, τα έχω ζήσει. Η γνώμη μου είναι αυτό που λέει πάλι ο Σεφέρης. Εγώ θα καταφύγω πάλι στο Σεφέρη, Χάρη, και μην γελάτε και σε βλέπω. Θα καταφύγω πάλι σε αυτό που λέει ο Σεφέρης. Λέει κάπου στις δοκιμές του, στο μονόλογο πάνω στην πίεση, αν θυμάμαι καλά, στον τόπο αυτό που είμαστε τραγικά αυτοδίδακτοι, θα καθίσω κι εγώ στην πέτρα της υπομονής. Και μετά έβγαλε το ύφος μιας ημέρας. Να κάνω κάποια σχόλια πάνω σε αυτό το πλαίσιο συζήτησης. Νομίζω ότι μια κοινή συνισταμένη απόψεων γύρω από το ποια είναι η στοχοθεσία του μαθήματος της λογοτεχνίας, ειδικά στη μέση εκπαίδευση, θα μπορούσε να είναι ότι η λογοτεχνία διδάσκεται προκειμένου να καλλιεργηθεί η διάθεση για την ανάγνωσή της, εκτός του εκπαιδευτικού περιβάλλοντος. Δηλαδή θα μπορούσε να θεωρηθεί επιτυχημένο το Λύκειο αν κατόρθωνε να παρακινήσει αρκετούς μαθητές να γίνουν λιγότερο ή περισσότερο συστηματικοί αναγνώστες της λογοτεχνίας εκτός του εκπαιδευτικού περιβάλλοντος. Θα έλεγα ότι προκειμένου να επιτευχθεί ένας τέτοιος στόχος, οπωσδήποτε θα έπρεπε να αναπτυχθεί κάποια αυτενέργεια, μικρότερη ή μεγαλύτερη, και από τους εκπαιδευτικούς, τους φιλολόγους και από τους μαθητές. Η αίσθησή μου είναι, όλα αυτά τα χρόνια που παρακολουθώ, όλα αυτά τα χρόνια εννοώ την τελευταία 20 ετία, που παρακολουθώ τα διάφορα εφαρμοζόμενα στην εκπαίδευση μοντέλα ανανέωσης του μαθήματος, είναι ότι όσο περισσότερο εξοπλίζουμε το μάθημα της διδασκαλίας της λογοτεχνίας με μια θεωρητική σκευή, με περισσότερα κείμενα, με νέες μεθόδους προσέγγισης, τόσο περισσότερο απομακρυνόμαστε από τον ιδεατό μας στόχο. Δηλαδή που είναι να παρακινήσουμε περισσότερους νέους ανθρώπους να έρθουν στον χώρο της λογοτεχνικής ανάγνωσης.
Σίγουρα υπάρχει μια παθογένεια μέσα σε όλο αυτό το πράγμα. Πώς γίνεται δηλαδή να επιδιώκεις το καλύτερο και να επιτυγχάνεις το χειρότερο αποτέλεσμα. Και η χαριστική βουλή, με συγχωρείς, ήταν το πανελλαδικό εξεταζόμενο μάθημα της λογοτεχνίας στην Τρίτη Λυκείου, που αφορά τη θεωρητική κατεύθυνση. Κατά τη γνώμη μου, το γεγονός ότι η λογοτεχνία έγινε πανελλαδικό εξεταζόμενο μάθημα, άρα βλέπει αυτό που είπα, τσιτάτα, σημειώσεις κτλ., ήταν για μένα προσωπικά ήταν η χαριστική βολή πραγματικά. Δηλαδή οι άνθρωποι που μπαίνουν από τη θεωρητική κατεύθυνση και στη φιλολογία ακόμη, το τελευταίο πράγμα που είναι πιθανή αναγνώστης λογοτεχνίας. Για να μην μιλήσουμε και για τις περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι διαβάζουν κάλλιστα όλα τα ερμηνευτικά βιβλία χωρίς να έχουν διαβάσει τα κείμενα. Έχουμε μία ερώτηση από το ίντερνετ από την Διάννα. Οι περισσότεροι από εμάς στο ευρύ κοινό περιμένουμε από τους ειδήμονες φιλολόγους, ερευνητές κτλ. Να μας εξηγήσουν τι θέλει να πει ο ποιητής και η ποίηση, χωρίς να ψάχνουμε τι λέει σε εμάς τους ίδιους. Πώς θα ξεπεραστεί αυτό? Και συμπληρώνει μετά, καθοδήγηση μέσα σε εισαγωγικά, πρέπει να στρέψουμε πάλι μέσα σε εισαγωγικά. Αυτές οι έννοιες κλειδιά μήπως είναι που μας απομακρύνουν από την ελευθερία που μας χαρίζει η λογοτεχνία? Νομίζω ότι το παράθεμα του Σεφέρη που διάβασα προηγουμένως απαντά στην Διάννα. Και να πω και αυτό που είπα αμέσως πριν, αυτενέργεια. Δηλαδή να διαβάσει, να ξαναδιαβάσει Σεφέρη, να προσπαθήσει όλο ένα και περισσότερο να οικειωθεί το Σεφέρη μέσα από τον εαυτό του ως αναγνώστη. Και έτσι να προσπαθήσει να αναρωτηθεί, καθώς θα προκύπτουν μετά μια σειρά από ερωτήματα αλληλένδετα. Τι σημαίνει παραδείγματος χάρη η φράση του Σεφέρη, μία μόνο ανάμεσα στις τόσες. Ο ποιητής κατά βάθος έχει ένα θέμα, το ζωντανό του σώμα. Και δευτερευόντως οι νοητικές διαδικασίες ανάγνωσης θα κάνουν λιγότερο θολή αυτή τη συγκίνηση. Ο κύριος Κούτρας και μετά η κυρία Χριστοδάχος. Θα πάρει το μικρόφωνο. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι φιλόλογος, είμαι βιολόγος. Θέλω να κάνω μια παρατήρηση για την κουβέντα μας που κρίνω ότι είναι ενδιαφέρουσα, αλλά αν θα πάρω το λόγο κι άλλοι συνάδελφοί μου στη μέση εκπαίδευση, φοβάμαι πως όχι ότι είναι κακό, αλλά θα καταλήξουμε στο να κάνουμε κριτική στο εκπαιδευτικό μας σύστημα. Δεν είναι άσχημο αυτό, αλλά θα μπορέσουμε θα επεκταθούμε περισσότερο. Δηλαδή, σαν ένας νέος αναγνώστης, θα έλεγα και εγώ, του Σεφέρη, είμαι στα 58, αλλά πάντοτε εμείς είμαστε νέοι, γιατί ένας που δεν ασχολείται με την φιλολογία, κατά καιρούς πιάνει κάποιο κείμενο ή ποίημα του Σεφέρη. Θα ήθελα να κάνω και μια άλλη παρατήρηση. Πιστεύω ότι η ανάγνωση ή να εντερφίσει κάποιος στην ποίηση, όχι μόνο ανάγνωση, είναι προσωπικό, συγκινησιακό θέμα. Δεν ξέρω πώς το βλέπετε εσείς εκπαιδευτικά, δηλαδή αν, δεν ξέρω αν γίνεται κατανοητή η ερώτησή μου, μπορούμε να κατευθύνουμε τα παιδιά στο θαύμα της ποίησης. Το βρίσκω λίγο δύσκολο. Έτσι εκτιμώ εγώ, δεν ξέρω εσείς τι άποψη έχετε ή τι άποψη έχουν οι φιλόλογοι. Είναι δύσκολο, είναι προσωπικό ζήτημα για μένα τουλάχιστον. Η ανάγνωση της ποίησης. Εγώ μεγάλος άρχισα να διαβάζω, οι περισσότεροι μας, είτε Τούρκο ποιητή, είτε Χιλιανό, είτε κτλ. Έλληνα. Όχι σαν μαθητής. Για να σας αναλογιστώ. Να απαντήσω. Να απαντήσει ο κόσμος. Να απαντήσει. Ο λόγος και ο αντίλογος. Ευχαριστώ. Πάντως ευχαριστώ, είναι ενδιαφέρουσα η κουβέντα, αλλά μην πάμε περισσότερο στην κριτική του εκπαιδευτικού μας συστήματος, δεν θα σταματήσουμε πιο εκπαιδευτικός. Εγώ, Νίκο, δεν είμαι καθηγητής, αλλά κυρίως σκέφτομαι πολλά σχολεία, λόγω του κειμένου που πάει στα σχολικά εγχειρίδια που υπογράφω. Θέλω να επισημάνω ένα πράγμα το οποίο μου κάνει φοβερή εντύπωση και θέλω να το θέσω προς συζήτηση. Ζητάμε από τα μικρά, τα νέα παιδιά, να γνωρίζουν και να καταλαβαίνουν Σεφέρη. Πέρα από τη σχετική επικοινωνία, η οποία είναι απαραίτητη και η οποία δεν προϋποθέτει, έχω την εντύπωση ότι ο χρόνος για τους νεαρούς μαθητές σήμερα είναι διαφορετικός από ό,τι ήταν για εμάς
τους μεγαλύτερους, πριν από 30-40 χρόνια. Υπήρχε. Λοιπόν, θέλω να πω ότι εμείς είχαμε πιο μεγάλη και ευρύτερη επαφή με την ιστορία. Θεωρούσαμε το 40-44 σε μια χρονολογία που την καταλαβαίναμε, την πλησιάζαμε και την ακούγαμε. Σήμερα ένα παιδί, αν του μιλήσει για τη δεκαετία του 80, θα σου πει την προϊστορία. Όταν του μιλήσω ότι σε θέση το 71 και ότι εσύ είσαι, εγώ δηλαδή, 49 χρονών, όταν πάω εκεί πέρα, με νομίζουν τουλάχιστον ότι είσαι προ 200 ετών, γιατί απριόρι όλα τα κείμενα για αυτούς είναι, το βιβλίο είναι ένας κυβωτός για την βορύχους, ότι από εκεί μέσα βγαίνουν κείμενο, γραφνιάζουμε ένα κτλ. Νομίζω ότι λοιπόν ότι υπάρχει μια δυσκολία επικοινωνίας με τα κείμενα, ακριβώς γιατί τα νέα παιδιά δεν έχουν την εξοικείωση με τον ιστορικό χρόνο τόσο έντονη όσο την είχαμε ή κάποιες παλιότερες γενιές. Ναι, γενική παρατήρηση μιλάω. Και επιπλέον αδυνατούν να προσεγγίσουν τα κείμενα και από μια ιστορική σκοπιά. Όπως την ευκαιρία αυτή την είχαμε εμείς. Κυρίως για ποιητές οι οποίοι για μας ήταν κοινοί τόποι ή, εν πάση περιπτώσει, ήταν μέσα στην καθημερινότητά μας ζυμωμένοι. Σήμερα και σε Φέρης και Ρίτης αποτελούν παραδείγματα για μας αθηναϊκής σχολής. Δηλαδή, Παλαμάς, Πολέμης και πιο παλιότερα Δροσίνης κτλ. Ας δούμε ότι έχουν τη δυσκολία αυτή τα νέα παιδιά. Πάνω όταν πήγα σε μια τάξη και δεν τους αποκάλυψε ο καθηγητής ότι ζω, με αντιμετώπισαν ως ζόμπι οι μαθητές, σημειώνω. Αυτά. Με είχαν δηλαδή ότι είχα ζήσει πριν από 200 χρόνια. Ναι, αυτό όμως είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει όχι μόνο με την ιστορική αντίληψη. Έχει να κάνει και με αυτό που λέμε βιωματική διάσταση. Δηλαδή, ούτως ή άλλως, πέρα από τη λογοτεχνία και πέρα από όλα αυτά, καλώς ή κακώς η τελευταία δεκαετία, που είναι μια δεκαετία αλλαγών ταχύτατων και δεν συμμαζεύεται, που λέτε, κύριε Κούτρα, ότι είναι σοκαριστική για εσάς, εδώ είναι για εμάς που είμαστε τριαντάριδες. Σκεφτείτε ότι εγώ όταν ήμουν μαθητής στο γυμνάσιο ή στο λύκειο, όταν μας έφεραν μια φωτοτυπία, την κρατούσαμε έτσι, γιατί ήταν σπάνιο να έχουμε φωτοτυπία. Σήμερα τα παιδάκια τους πας φωτοτυπία και σου δίνουν το φλασάκι για να τους τα περάσεις. Δηλαδή, έχουν αλλάξει τόσο πολύ μέσα σε μια δεκαετία τα μέσα. Οπότε και οι ταχύτητες, οπότε όλα αυτά παίζουν ρόλο. Εγώ θα έλεγα το εξής όμως. Μια και θίξατε το θέμα του πώς θα περάσει το παιδί κλπ. Εγώ θα έλεγα ότι η βασιλική οδός, λέει ο Φρόιντ, για το υποσυνείδητο είναι το όνειρο. Εγώ θα έλεγα η βασιλική οδός για την απόλαυση κάθε μορφής τέχνης είναι το βίωμα. Και θα έλεγα λοιπόν ότι στους έφηβους ειδικά, και ειδικά στα παιδιά του γυμνασίου και του λυκειού, αλλά πιο πολύ αυτό μπορεί να το κάνει σαν παιχνίδι, και γι' αυτό υπονόησα πριν ότι στη Γαλλία υπάρχουν τα λογοτεχνικά εργαστήρια. Μπορείς να το κάνεις αυτό σε επίπεδο παιχνιδιού, του λεκτικού παιχνιδιού. Πάρα πολύ εύκολα τα παιδιά ανταποκρίνονται όταν τους πεις, για παράδειγμα, όταν τους δώσεις κείμενα και τους πεις αυτό, αν ήθελες να απαντήσεις, τι θα έκανες. Και υπάρχουν παιδιά τα οποία σου φέρουν μια μελοποίηση. Υπάρχουν παιδιά τα οποία σου φέρουν ένα σχέδιο, μια γραβούρα. Υπάρχουν παιδιά τα οποία σου φέρουν ένα κολάζ. Αυτό για μένα είναι πρόσληψη της λογοτεχνίας. Δεν με ενδιαφέρει νοητικά να ξέρουν ότι περί σε φέρει. Να σας μιλάω ειλικρινά. Με ενδιαφέρει η ανταπόκρισή του στην τέχνη. Με ενδιαφέρει ότι το πιτσιρικάς μπήκε μέσα στο διαδίκτυο και βρήκε το ντοκιμαντέρ του ημερολόγιο καταστρώματος γάμα για το Σεφέρι. Το Κύπρο σου μεθέστηκε. Μόνος του το ίδιο, για το έφερε. Αυτή νομίζω είναι η όποια επιτυχία αυτού του μαθήματος. Είναι το μοναδικό μάθημα, μαζί με το μονόωρο των καλλιτεχνικών στο γυμνάσιο και της μουσικής, που υπερασπίζεται την τέχνη στην εκπαίδευση. Δεν υπάρχει κανένα άλλο. Είναι το μοναδικό. Τουλάχιστον ας το κάνουμε ένα όντως καλλιτεχνικό μάθημα. Ένα μάθημα δηλαδή το οποίο όταν θα φύγει ο άνθρωπος και να πάει είτε στο πανεπιστήμιο, είτε στην εργασία, είτε οπουδήποτε, να πάρει ευχή να πάρει, θα περνάει από ένα βιβλιοπωλείο και δεν θα γυρίσει το πρόσωπό του απέναντι στο προποτζίδικο. Γιατί εκεί έχουμε καταλήξει. Να είναι ο Σιαμαντάς εδώ και το προποτζίδικο δίπλα και να παίρνουν όλο το προποτζίδικο. Έτσι δεν είναι. Αυτή τουλάχιστον είναι η δική μου αισθητική. Εσύ που είσαι και από την πλευρά του βάθμιας εκπαίδευσης πια, βέβαια βλέπεις τους ανθρώπους που εξειδικεύονται, οι οποίοι αν μη τι άλλο, ο Θεός τους κάνει εξειδικευμένους όμως. Γιατί άλλοι πάνε γλωσσολόγοι, άλλοι κλασικοί, άλλοι από εδώ, άλλοι από εκεί. Ναι, να έχει σημασία κυρίως να αναφερθούμε στην ευρύτερη
αναγνωστική κοινότητα. Θέλω να κάνω κάποιες παρατηρήσεις συνδυάζοντας αυτά που είπε ο Κοσμάς με αυτά που είπε ο Μιχάλης και χρησιμοποιώντας παραδείγματα από το σεφερικό ποιητικό έργο. Υπάρχουν όψεις του σεφερικού ποιητικού έργου, οι οποίες πολύ δύσκολα μπορούν να μεταδοθούν σε έναν σημερινό 15χρονο και 20χρονο, που συναρτώνται με αυτό που είπε ο Κοσμάς, αλλαγή της αντίληψης γύρω από την αίσθηση του ιστορικού χρόνου. Αυτές οι δυσκολίες συναρτώνται με αυτό που θα έλεγα εγώ αλλαγή του πολιτισμικού ορίζοντα. Θέλω ένα παράδειγμα για να γίνω σαφής. Ο Σεφέρης έχει γράψει αρκετά ποίηματα που είναι αυτά που θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε αρχαιολογικά ποίηματα, όπως είναι ο Βασιλιάς της Ασσίνης, το Σαλαμίνα της Κύπρου, το Έγκομι. Αυτά τα ποίηματα βασίζονται στο βίωμα της επίσκεψης του ίδιου, ως αυτό που λέμε συγγραφικού υποκειμένου, σε έναν αρχαιολογικό χώρο. Και αυτά τα ποίηματα αξιοποιούν ακριβώς αυτό το βίωμα. Μάλιστα, από ό,τι θυμάμαι και στα τρία, ο αφηγητής είναι πρωτοπρόσωπος, είτε σε πρώτο ενικό είτε σε πρώτο πληθυντικό. Τι προϋποθέτουν αυτά τα ποίηματα? Προϋποθέτουν την αίσθηση εκείνου του ανθρώπου που πηγαίνει σε έναν αρχαιολογικό χώρο και βιώνει κατά τη διάρκεια της επίσκεψης στον ελληνικό αρχαιολογικό χώρο μία αίσθηση διάρκειας. Την αίσθηση ότι αυτός ο χώρος είναι ζωντανός. Ότι κατά κάποιο τρόπο στα σπασμένα μάρμαρα, στις πέτρες, στα κομμάτια που απέμειναν από το παρελθόν, βιώνει την παρουσία, με έναν τρόπο ενοραματικό βέβαια, των ανθρώπων του παρελθόντος, οι οποίοι είναι πολιτισμικά οι δικοί του φίλοι. Πώς είναι οι άνθρωποι όταν πηγαίνουν σήμερα σε έναν αρχαιολογικό χώρο, βιώνουν μία ανάλογη αίσθηση ενατένισης της διάρκειας της ελληνικότητας? Νομίζω πάρα πολύ λίγοι. Όσοι εξακολουθούν να την βιώνουν, όπως είμαι εγώ που είμαι μεσήλικας, θα έλεγα ότι τη βιώνει μέσω του Σεφέρη. Δηλαδή, ο Σεφέρης είναι αυτός ο οποίος μπορεί να μοιήσει κάποιον σε αυτήν την αίσθηση του να επισκεφθείς έναν αρχαιολογικό χώρο και να νιώσεις συγκινησιακά και διανοητικά την αίσθηση της διάρκειας. Αυτή λοιπόν είναι μια πλευρά του σεφερικού έργου που είναι δύσκολο να διδαχθεί και να μεταδοθεί, γιατί δεν συναρτάται ούτε με το βίωμα, ούτε με αυτό που θα λέγαμε μια σημερινή αντίληψη ή αξία. Υπάρχουν όψεις της σεφερικής ποίησης που θα μπορούσαν να κεντρήσουν το ενδιαφέρον ενός σημερινού 15χρονου. Θα επικαλεστώ μία. Τον σεφερικό στίχο, όπου και να ταξιδέψω, η Ελλάδα με πληγώνει. 1937, αν θυμάμαι καλά, είναι γραμμένο το ποίημα, με τον τρόπο του Γ' Σίγμα. Αυτός ο στίχος παραμένει, θα έλεγα, δραματικά επίκαιρος. Εξακολουθούμε πολύ στον τόπο μας να τον βιώνουμε, εξακολουθεί να μας διδύει συγκινησιακά, μέσα από αυτή την αίσθηση της δυστημίας για τον τόπο στον οποίο ζούμε. Υπάρχουν λοιπόν όψεις του σεφερικού έργου που είναι πρόσφορες για να πλησιάσει ακόμα και ένας νέος άνθρωπος το Σεφέρι. Επειδή ο Σεφέρης δεν είναι πάντα τόσο σοβαρός ποιητής όσο νομίζουμε. Έχει γράψει και ποίηματα τα οποία είναι αρκετά σκοπτικά, σκαμπρόζικα. Έχει γράψει ακόμα και βομολογικά ποίηματα. Είναι λιγότερο γνωστά αυτά, τα εντεψίθηκα. Όχι, και στα τετράδια γυμνασμάτων Β υπάρχουν πολλά κείμενα που είναι καθαρά σατυρικά. Ή παροδούν κάποιο κείμενο, ή σατυρίζουν κάποια κακώς κείμενα. Και η σάτυρα, κατά ένα περίεργο λόγο, πάντα κεντρίζει τα παιδιά. Δηλαδή, ακόμα και του Παλαμά, τα σατυρικά γυμνάσματα, όταν τους δώσει την ιστορική περιραίουσα ατμόσφαιρα, βλέπεις ότι κατευθείαν τους έχουν. Επομένως, βιωματικοί διάβλοι υπάρχουν. Το θέμα είναι εμείς τι θέλουμε να κάνουμε με αυτούς τους διάλογους. Η κυρία εκεί νομίζω έχει το μικρόφωνο και μετά η κυρία Σαββίδη. Ναι, καλησπέρα. Εγώ σχεδόν καλύφθηκα. Φτάσαμε νομίζω στο κρίσιμο σημείο. Βεβαίως, φιλόλογος να θυμηθώ ότι έχει τα πιο εύκολα βιογραφικά στοιχεία ο Σεφέρης.
Ήταν ευτυχία και οι μαθητές και οι καθηγητές. Γεννήθηκε το 1900 και όλο την καλή ακολουθία απομνημόνευσης. Επίσης, ως το εκπαιδευτικό σύστημα πήραμε μια τέχνη και κάναμε μάθημα. Όχι από το γνωστό ρήμα του Μανθάνων, μάθημα. Αυτή τη μίζερη φράση, έχω μάθημα αύριο. Αλλά αν ξεχάσω ότι είμαι φιλόλογος, θα έλεγα ότι σήμερα θα ρωτούσα, εφόσον είμαι νέος αναγνώστης, κατάλαβα γιατί πρέπει να διαβάσω ενδεχομένως το βιβλίο που γράψατε. Θα ήθελα μια απάντηση στο γιατί να διαβάσω Σεφέρι. Θα ρωτούσα και ποίηση, αλλά ήδη αρχίσατε να με καλύπτετε ιδιαιτέρως. Γιατί να διαβάζω Σεφέρι, επομένως και οποιαδήποτε ανθολόγηση περίπτωση. Να διαβάσετε Σεφέρι γιατί από ένα κοινό τόπο. Είναι ένας από τους σημαντικότερους νεοέλληνες ποιητές. Είναι ένας ποιητής ο οποίος κατόρθωσε να συγκεράσει στην ποίησή του το ατομικό και το συλλογικό βίωμα μιας ολόκληρης εποχής, από το Μεσοπόλεμο μέχρι τη δεκαετία του 60. Είναι ένας ποιητής ο οποίος κατόρθωσε να ανανεώσει, να εμπλουτίσει τεχνοτροπικά, εκφραστικά την ελληνική ποίηση, χωρίς καθόλου αυτός ο εμπλουτισμός, ο τεχνοτροπικός εξυγχρονισμός της κατά κάποιο τρόπο να ήταν ψευδεπίγραφος, δηλαδή να του στέρισε την ικανότητα να φτιάξει ένα ποιητικό ρήμα που να είναι καθαρά ιδιοσυστασιακό, που να είναι ο δικός του πηγαίος ποιητικός λόγος. Και είναι ένας πολύ σημαντικός ποιητής γιατί αν τον διαβάσει κανείς σε βάθος, βλέπει ότι μπορεί να συντονιστεί μαζί του με τον ψυχισμό του, με την ιδιοσυστασία του, με το βίωμά του, με πολλούς και ποικίλους τρόπους. Εφόσον μου απευθύνεται το ερώτημα, δεν μπορώ παρά να ανακαλέσω τους δικούς μου τρόπους. Να σας πω γιατί εγώ διαβάζω Σεφέρι, γιατί μου αρέσει πολύ ο Σεφέρις και τον αγαπώ. Γιατί μοιράζομαι παραδείγματος χάρη μαζί του το βίωμα του πρόσφυγα. Είμαι Μικρασιάτης πρόσφυγας. Ήταν και εκείνος Μικρασιάτης πρόσφυγας. Θεωρώ ότι στο μυθιστόρημα, αλλά και σε πολλά άλλα ποίηματα που έγραψε στη διάρκεια της ζωής του, εκφράζει με έναν συγκλονιστικό τρόπο το αίσθημα της απώλειας, της πατρίδας. Επίσης, νιώθω ότι συντονίζομαι πάρα πολύ μαζί του ιδιοσυγκρασιακά, στον τρόπο με τον οποίο βιώνει τον έρωτα, ως απώλειας, από την οποία όμως μένει και κάποιο καταστάλαγμα, κάποιο κέρδος. Και κατά κύριο λόγο αυτό είναι το κέρδος το οποίο αποτυπώνεται στην τέχνη, διασώζεται στην τέχνη. Επίσης θα έλεγα ότι αξίζει κανείς να διαβάσει το Σεφέρι γιατί μέσα από τα ποίηματά του αναδεικνύεται μία εξαιρετική οξύνια, κριτική οξύνια στον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνεται την ελληνική πραγματικότητα του καιρού του και την ιστορική περιπέτεια αυτού του τόπου μέσα στον χρόνο. Παραδείγματος χάρη, εγώ νιώθω συγκλονισμένος κάθε φορά που διαβάζω το ημερολόγιο Καταστρώματος Α, που είναι ποίηματα που γράφτηκαν πριν από τον πόλεμο και είναι ποίηματα σαν να γράφτηκαν στη διάρκεια και μετά τον πόλεμο. Θα μπορούσα να συνεχίσω να ευχαριστώ και άλλους λόγους για τους οποίους αξίζει κανείς να διαβάσει Σεφέρι. Αλλά σταματώ εδώ. Κυρία Σαββίδη. Γεια σας εμένα. Από το χώρο της μέσης εκπαίδευσης θα μιλήσω κι εγώ και από την εμπειρία που έχω διδάσκοντας τη λογοτεχνία, κυρίως βέβαια στις ηλικιακές τάξεις και ιδιαίτερα στην τρίτη ηλικίου. Να σταθώ λίγο σε αυτό που είπε λίγο πριν ο κύριος Γαρδούλης, στο γιατί αξίζει να τον διδάσκουμε το Σεφέρι. Νομίζω ότι είναι όλα αυτά εδώ και που νομίζω ότι δίνοντας κάτι από όλα αυτά, εφόσον εμείς τα αισθανόμαστε ως δάσκαλοι, βοηθάμε το παιδί να φτάσει σε αυτή την αυτογνωσία, να το πω, να βιώσει πράγματα που το βοηθούν στην αυτογνωσία του, που το βοηθούν να κατανοεί και να νιώθει, κυρίως να σταθώ στο ρήμα νιώθω. Αυτό νομίζω είναι το πολύ σημαντικό στην λογοτεχνία και στην ποίηση ειδικότερα. Σε ό,τι αφορά τώρα το πώς και
τι γίνεται και τι κάνουμε εμείς, ο καλός δάσκαλος, νομίζω, βρίσκει τον τρόπο, εφόσον αυτός ο ίδιος αγαπάει αυτό που διδάσκει, να περάσει κάτι στο μαθητή του. Αυτή είναι η δική μου εμπειρία από τη διδασκαλία της λογοτεχνίας. Όσο πραγματικά που κάνουμε μάθημα στεκόμενοι στην αξιολόγηση και στα τι πρέπει να δώσουμε και στις σημειώσεις και όλα αυτά, χάνουμε πράγματα. Όταν βιωματικά, που το τόνισε πολύ και ο φίλος Μιχάλης αυτό εδώ, προσπαθούμε να περάσουμε αυτά που εμείς αγαπάμε, το παιδί έχει τη δυνατότητα αυτό να το καταλάβει και κεντρίζεται. Έχω δει παιδιά, όχι όλα βέβαια, έτσι δεν σημαίνει ότι θα πετύχουμε πάντοτε σε όλα, αλλά εκείνο το ποσοστό που θα καταφέρουμε στο τέλος να το βοηθήσουμε να νιώσει αυτό που εμείς νιώθουμε, σε μικρότερο έστω βαθμό όμως να νιώσει, αυτό νομίζω το είναι το κέρδος τελικά από την προσπάθεια που κάνει ο διδάσκαλος λογοτεχνία, και αυτό είναι που πιστεύω τελικά ότι τη δικαιώνει και ως μάθημα, ας πω έτσι, στη μέση εκπαίδευση. Να μην το αφήσουμε. Ακόμη θα έλεγα, φίλε Μιχάλη, και το ότι εξετάζεται έτσι ως μάθημα κατεύθυνσης, δίνει την ευκαιρία στα παιδιά αυτά, έστω και όταν φτάσουν στην τρίτη ηλικίου, έστω και εξ ανάγκης, να σταθούν περισσότερο, να προχωρήσουν λίγο σε βάθος και αν έχουν ένα, πιστεύω, καλό δάσκαλο που πραγματικά αγαπάει αυτό που κάνει και την τελευταία αυτή στιγμή αισθάνονται κάπως έτσι σαν να συγκλονίζονται. Να ίσως είναι υπερβολή αυτό που λέω, το έχω νιώσει στα αλήθεια με παιδιά που έρχονται μετά και ρωτάνε ή ζητάνε να μάθουν. Νομίζω ότι αυτό είναι τελικά το κέρδος. Έτσι, αν πραγματικά αγαπάμε, με αυτό θα σταθώ και θα κλείσω. Αυτό που κάνουμε και πρώτα εμείς είμαστε, εμείς που τον αγαπάμε το Σεφέρι και που μεταφέρουμε αυτόν τον πόνο του, τον στοχασμό του για αυτό που έχει βιώσει, για την ιστορία του και βοηθήσουμε παιδιά, γιατί πάντοτε υπάρχουν και οι τρόποι να δώσουμε και το πλαίσιο μέσα στο οποίο βρίσκεται ο ποιητής, να βοηθήσουμε το παιδί που δεν ξέρει και που πραγματικά κοσμάει έξω από το ιστορικό πλαίσιο και πολύ μακριά. Θέλει όμως να καταλαβαίνει, θέλει να καταλάβει και έχουμε τον τρόπο να το βοηθήσουμε. Λοιπόν, μετά αρχίζει σιγά σιγά και έρχεται. Και κάτι θα μείνει, είναι σίγουρο. Εμένα αυτό μου έχει δώσει η εμπειρία μου και νομίζω ότι αυτό είναι το κέρδος τελικά από την διδασκαλία αυτού του μαθήματος. Σας ευχαριστώ. Απλά θέλω να πω πάνω σε αυτό ότι νομίζω πως υπάρχουν πολύ καλύτεροι τρόποι να λειτουργούν όλα αυτά από το να έρθει το μαγικό 19 που είπα πριν. Δηλαδή αυτό το μάθημα δεν θα έπρεπε να είναι μάθημα, θα έπρεπε να μην βαθμολογείται, να μην εξετάζεται καθόλου και θα έπρεπε στο τέλος με άλλους τρόπους, με την έκδοση του καλύτερου ποίηματος, με χίλια εδώ υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, έχουν γίνει χίλια δυο πράγματα που μπορούμε να τα δούμε, να είναι δημιουργικά και να τα φέρουμε. Δεν τα φέρνουμε, φέρνουμε άλλα, εν πάση περιπτώσει, και να πάψει αυτό το πράγμα να εκπίπτει στο επίπεδο ενός εξεταζόμενου αντικειμένου. Ένα αυτό. Δεύτερο, σε συνδυασμό με όλα αυτά που υπόθηκαν πριν, να πω λίγο στην αγαπητή συνάδελφο για ποιον άλλο λόγο εγώ θα διάβαζα Σεφέρι. Γιατί ο Σεφέρης, κατά τη γνώμη μου, είναι ίσως ο μόνος ποιητής ο οποίος είναι τόσο μα τόσο ακάματος εργάτης του λόγου. Κατά τη γνώμη μου. Δηλαδή δεν έχει ούτε αυτόν τον πληθωρικό λυρισμό που έχουν άλλοι όπως ο Ελίτης, δεν έχει ούτε την σωματοποίηση ας πούμε, του λόγου που έχει ο Καβάφης, δεν έχει ούτε την ηρωνία ή το ελεγγυακό στοιχείο του Καριωτάκη, δεν έχει όλα αυτά τα πράγματα. Δεν του χαρίζεται η τέχνη του, συνειδητά την υπηρετεί, συνειδητά προσπαθεί να την φτάσει κάπου. Ο ίδιος κάπου σε μια επιστολή του λέει ότι θεωρώ τον εαυτό μου, το λέει σε μια επιστολή του προς μια φίλη Γαλλίδα που ήταν και φλερτ των νεανικών του ετών, θεωρώ ότι είμαι ατάλλαντος, αλλά θα το πολεμήσω. Αυτή την ομολογία δεν έχει κάνει κανένας άλλος. Ακόμη και ο Καβάφης, ο οποίος ξεκίνησε τελείως διαφορετικός, τα γνωστά αποκηρυγμένα ποίηματά του κτλ. Παρόλα αυτά, από την αρχή ακόμα, από το 1886, από το πρώτο του
παρνασιακό ποίημα, πώς το λέει στην Τράπεζα του Μέλλοντος κτλ. Πιστεύει ότι έχει ταλέντο. Όλοι το πίστευαν. Όλοι το πιστεύουν, γι' αυτό το ξεκινούν. Εντούτοις εδώ ήταν μάλλον ο μοναδικός ο οποίος πίστευε ότι είναι ατάλλαντος, αλλά μπορεί να το παίξει το παιχνίδι. Και νομίζω ότι το έπαιξε το παιχνίδι. Και το παίζει και σήμερα το παιχνίδι. Και μάλλον θα συνεχίσει να το παίζει αυτό το παιχνίδι. Από ό,τι φαίνεται. Γιατί αν δεν το έπαιζε, μάλλον δεν θα ήμασταν εδώ απόψε. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα και ήθελα να το ρωτήσω και εγώ, ήταν μια ερώτηση που ήθελα να κάνω. Δηλαδή, ο Σεφέρης είναι μέσα στα ημερολόγια ο μοναδικός ποιητής που ευτυχαίνει να ξέρω κι εγώ, ο οποίος αναρωτιέται εάν θα γράψει το μεγάλο ποίημα. Εάν το μέγεθος το οποίο θα αποκτήσει ο ποιητής. Ναι, εάν το μέγεθος που θα αποκτήσει ο ποιητής θα είναι συγκρίσιμο με τα ποιητικά μεγέθη των αλλοεθνών ποιητών. Δεν κάνει πάντα σύγκριση με ελληνικά ποιητικά μεγέθη. Και θέλω να κάνω αυτό το ερώτημα, τα κατάφερε τελικά. Δηλαδή είναι ένα συγκρίσιμο μέγεθος ποιητικό με τα διεθνή του πρότυπα. Απαντάς ναι, έτσι πάλι. Εγώ δεν ξέρω, εδώ ειδική. Εγώ έχω μια απορία. Είναι αισθητικής τάξης το ερώτημα και όχι ιστορικογραμματολογικής τάξης. Εγώ πιστεύω ότι τα κατάφερε. Ποιο είναι το μέτρο σύγκρισης για το αν τα κατάφερε ή δεν τα κατάφερε? Σκεφτείτε ότι ο Σεφέρης είναι ένας ποιητής που. Επαγωγή στο οδετικό κανόνα. Ναι. Είναι ένας ποιητής ο οποίος διαβίου αντιμετώπισε την μομφή σε τελική ανάλυση ότι ήταν ένας Έλληνας Έλιοτ. Ένας Έλληνας T.S. Eliot. Δηλαδή και αυτό που έκανε. Ναι. Αφιέρωσε πολλά χρόνια της ζωής του στον αγώνα να αποδείξει ότι είναι ο Έλληνας T.S. Eliot. Μετά το πήρε πίσω. Για να λέμε δηλαδή. Να λέμε ειλικρινά. Ανεξάρτητα όμως από τις συγκυρίες του, αν ο ίδιος συνέβαλε στην σταδιοδρόμηση μιας τέτοιας σύγκρισης, η οποία στη τελική ανάλυση απέβαινε εις βάρος του, θεωρώ ότι δεν είναι ένας ποιητής που υπολείπεται στη αισθητική αξία από τον Έλιοτ. Δεν ξέρω, αν εδώ ήταν και 10 αγγλιστές, ενδεχομένως θα θεωρούσαν βλάσφημη αυτή τη φράση. Όσο μπορώ εγώ ως αναγνώστης να δώσω μία απάντηση σε ένα τέτοιο συγκριτικό ερώτημα, δεν θεωρώ ότι ο Σεφέρης είναι ένας ποιητής που, συγκρινόμενος με αυτό που λέμε κορυφές του αγγλοσαξονικού μοντερνισμού ή γενικότερα του μοντερνισμού, ή αν θέλετε και της πρωτοπορίας της δυτικής λογοτεχνίας, υπολείπεται. Και αυτό είναι ένα γενικότερο πάρα πολύ ενδιαφέρον γνώρισμα της ελληνικής λογοτεχνίας, δηλαδή ότι κατάφερε να έχει μια γενιά ποιητών, τους ποιητές της γενιάς του 30, που δεν θεωρώ ότι υπολείπονται σε αισθητική αξία έναντι των δυτικών προτύπων. Και ο Ελίτης είναι πολύ σημαντικός ποιητής. Και ο Γιάννης Ρίτσος είναι σημαντικός ποιητής. Συνέβη δηλαδή με τη γενιά του 30 να εμφανιστεί αυτό το παράδοξο για τα δεδομένα μιας περιθωριακής. Νομίζω ότι είναι άδικο να τους συγκρίνουμε και με τους Έλληνες. Εντάξει, δηλαδή όταν εδώ και τόσες δεκαετίες, καλός ή κακός, η διεθνοποίηση της αγγλικής, όλα τα σχετικά είναι δεδομένα πράγματα. Δηλαδή είναι πολύ εύκολο πια να διαβάσει οποιοδήποτε ένα αγγλικό κείμενο, σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, το να συγκρίνεις τώρα με μία γλώσσα. Το λέει ο ίδιος ο Σεφέρης, άλλωστε στο λόγο που εκφώνησε στην απονομή του Νόμπελ. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Και μόνο αυτό είναι επίτευγμα. Όπως επίσης, αν το δούμε με άλλο κριτήριο, Κοσμάρα. Επίτευγμα δεν είναι το ότι μελετάτε σε πανεπιστήμια του εξωτερικού. Αν το δούμε και έτσι. Επίτευγμα δεν είναι οι μεταφράσεις που γίνονται. Πρόσφατα διάβαζα ότι μεταφράζεται στα κορεάτικα. Στα κορεάτικα. Βέβαια, άλλο θέμα είναι το αν η ποίηση μεταφράζεται ή όχι. Τεράστιο θέμα. Πάντως μεταφράζεται στα κορεάτικα. Θέλω να πω ότι και το κριτήριο παίζει ρόλο, αλλά τελικά η επιτυχία ή η αποδοχή ή το εύρος, όλα αυτά, η καθιέρωση ενός καλλιτέχνη κάπου, πηγαίνει αλλού. Ναι, πηγαίνει αλλού. Πάντως σίγουρα είναι ποιητής ευρωπαϊκού διαμετρήματος. Να μην πω παγκοσμίου, ευρωπαϊκού σίγουρα. Μία ερώτηση ακόμα από το ίντερνετ, από τη Ρία, σχετική με το Νόμπελ. Μπορείτε να μας πείτε πώς επηρέασε το βραβείο Νόμπελ το Σεφέρη ως άνθρωπο και ως ποιητή, αλλά και τη στάση της ευρύτερης φιλολογικής και αναγνωστικής κοινότητας απέναντι στο Σεφέρη? Μήπως σήμερα διαβάζουμε Σεφέρη επειδή υπήρξε νομπελίστας? Αναμφίβολο ότι
ένα βραβείο της εμβέλειας του Νόμπελ επηρέασε αυτό που λέμε την πρόσληψη των βαθμών αποδοχής του σεφερικού έργου, αυτό είναι κάτι αναμφίβολο. Ωστόσο, θα μπορούσε κανείς να αντιστρέψει τους όρους του ερωτήματος και να αναρωτηθεί πράγματι όλοι οι νομπελίστες ποιητές είχαν μετά το βραβείο Νόμπελ και μετά το θάνατό τους, ο οποίος είναι το σημείο τερματισμού του έργου, μία αποδοχή τις επόμενες δεκαετίες. Υπήρξαν πολλοί νομπελίστες οι οποίοι δεν είχαν. Πήραν το βραβείο Νόμπελ και στην πορεία του χρόνου δεν έχουν μία θέση υψηλή στον διεθνή λογοτεχνικό κανόνα. Όσον αφορά στα ελληνικά δεδομένα, πιστεύω ότι δεν είναι τόσο αυτό καθ' αυτό το Νόμπελ, το οποίο τους εφέρει που συνέβαλε, είναι, θα έλεγα, συγκυρίες, απανωτές. Δηλαδή τα δύο Νόμπελ, στην περίπτωση του Ρίτσου το βραβείο Λένιν, μία σειρά από γεγονότα τα οποία είναι γεγονότα έξω λογοτεχνικής βεβαίως τάξης και τα οποία έδειξαν έναν βαθμό αποδοχής στη λίδνη της γενιάς του 1930, πολύ ψηλό βαθμό αποδοχής. Συνέβαλαν και άλλοι βεβαίως, όπως όλοι γνωρίζουμε, παράγοντες, όπως ήταν παραδείγματος χάρη η μελοποίηση στη δεκαετία του 60 ιδίως της ποίησης του Σεφέρη, του Ελίτη, του Ρίτσου και μην ξεχνούμε και τον Καβάφη. Το παραγωγικό όμως έχει σημασία. Δηλαδή μετά τον Νόμπελ ο Σεφέρης παραγωγικά ήταν η τι έκανε, τι έδωσε. Μετά τον Νόμπελ ο Σεφέρης έγραψε μία μόνο ακόμα ποιητική συλλογή, τα 3 κρυφά ποίηματα. Θα σας έλεγα ότι το Νόμπελ κυρίως συνέβαλε στο να κάνει ο Σεφέρης τη δήλωση εναντίον της δικτατορίας. Δηλαδή το Νόμπελ στα υπόλοιπα μετά το 1963 υπολοιπόμενα 8 χρόνια της ζωής του Σεφέρη, λόγω της διεθνούς καταξίωσης και φήμης που είχε πια, ήταν ένας από εκείνους τους παράγοντες που τον παρακίνησαν να κάνει την δήλωση εναντίον της δικτατορίας, την οποία πιστεύω θα έκανε και ανεξάρτητα από τον Νόμπελ, ακόμα και αν δεν είχε πάρει το βραβείο Νόμπελ. Απλώς για τον Σεφέρη έπρεπε να οριμάσουν οι δικοί του ιδιοσυγκρασιακοί όροι για να φτάσει σε εκείνο το σημείο που ένιωθε πραγματικά την ανάγκη να κάνει τη δήλωση εναντίον της δικτατορίας. Μια που ήρθε εδώ η κουβέντα, θέλω να πω ότι ο Σεφέρης είναι ένας από τους βαθύτατα εντιμότερους ανθρώπους που έχω γνωρίσει μέσα από τα γραπτά τους. Και σε αυτό έχουν συμβάλει πάρα πολύ τα εκτός της ποίησης κείμενά του, δηλαδή στο να συσταθεί η εικόνα του ανθρώπου Σεφέρη, του διανοούμενου Σεφέρη, του διπλωμάτη Σεφέρη. Ένας λόγος για τον οποίο, ας πούμε, αξίζει να διαβάσουμε όχι μόνο τα ποίηματα του Σεφέρη, αλλά το ημερολόγιο, την αλληλογραφία του Σεφέρη και τις δοκιμές του και το πολιτικό του ημερολόγιο, είναι για να διαπιστώσουμε αυτός ο άνθρωπος πόσο οξύ αισθητήριο έχει, όχι μόνο κριτικό, αλλά και γενικότερα πνευματικό, ακόμα και πολιτικό αισθητήριο. Μακάρι να βρίσκονταν πολλοί άνθρωποι σαν τον Σεφέρη στον χώρο της διπλωματικής και της πολιτικής μας ηγεσίας, από το Μεσοπόλεμο μέχρι την εποχή του Σεφέρη. Έχει την αίσθηση που δεν ακούστηκε όμως. Το περιγράφει συχνά. Ο Σεφέρης δεν ακούστηκε επειδή τα ότα ήταν μία πουάμια. Πάντως εγώ ήθελα να πω ότι ο Σεφέρης στο Νόμπελ το χαρακτηρίζει τυχαίο γεγονός, δεν του δίνει καμία μεγαλύτερη σημασία από αυτή που έχει, δεν θεωρεί ότι είναι γεγονός που σηματοδοτεί την ποιητική του πορεία, δηλαδή το αντιλαμβάνεται τελείωσε, οι διαστάσεις τελείωσε στις διαστάσεις που έχει, εν πάση περιπτώσει, και νομίζω ότι στα 3 κρυφά ποίηματα που είναι η επόμενη και τελευταία του συλλογή, ακριβώς κατά κάποιον τρόπο, σε κάποια κείμενα που είναι κείμενα, όπως λέμε, διαθήκης, ποιητικής διαθήκης, σχολιάζει ακόμα και αυτό. Και φτάνει άλλοτε να το ειρωνευτεί κιόλας. Το ίδιο το Νόμπελ. Επομένως δεν νομίζω ότι διαβάζεται επειδή είναι νομπελίστας, άσχετα εάν αυτό παίζει τον ρόλο του στη διεθνή προβολή της χώρας κτλ. Μια ακόμα ερώτηση, αν δεν έχει αντίρρηση, και να κλείσουμε. Τι λέτε? Ναι. Μια λίγο προβοκατόρικη ερώτηση, αλλά την αφορμή που μου δώσατε εσείς ήδη σε μια προηγούμενη συζήτηση που είχε μείνει και στη μέση. Περάσανε κοντεύουν 40 χρόνια από τότε που πέθανε ο Σεφέρης. Είναι πραγματικά σύγχρονος ποιητής ή αυτό που τον κάνει σύγχρονο είναι η αδυναμία μας να γνωρίσουμε το πραγματικά σύγχρονο?
μήπως η σύγχρονη ποίηση σήμερα, αυτή που γράφεται, περιμένει ανάλογα μελετήματα ώστε να αναγνωριστεί ως τέτοια? Εγώ θα έλεγα ότι ο Σεφέρης είναι σύγχρονος στο βαθμό που είναι διαχρονικός. Δηλαδή ως έργο υψηλής αισθητικής αξίας και υψηλού στοχαστικού φορτίου, η σεφερική ποίηση παραμένει σύγχρονη. Αναλογίζομαι βεβαίως αν εγώ που το λέω αυτό ομολογώ αυτόν τον συγχρονισμό της σεφερικής ποίησης με το παρόν μας από τη σκοπιά της δικής μου ηλικίας. Γιατί όπως σας είπα πριν, αναλογίζουμε μήπως οι ηλικιακά νεότεροι βρίσκονται αντιμέτωποι, ερήμην τους, με όρους ανοικίωσης ως προς το σεφερικό έργο. Εκείνους πρέπει να ρωτήσουμε. Και σε σχέση με εκείνους πρέπει, αν υποτιθεί ότι μας ενδιαφέρει ένας τέτοιος στόχος, να βρούμε τρόπους για να τους πείσουμε ότι ο Σεφέρης εξακολουθεί να είναι σύγχρονος και αξίζει να τον προσεγγίσουν έτσι. Ως κάποιον που έχει διαχρονική αξία και μέσα από την διαχρονική αξία του μπορούν να βρουν και αυτό το στοιχείο του έργου του, αυτό το δυναμικό στοιχείο του έργου του που τον καθιστά εξακολουθητικά σύγχρονο. Θα κλείναμε εδώ μια τελευταία ερώτηση από το διαδίκτυο που κάνει η Διάννα. Πείτε την κυρία Δεμετζέλη. Μισό λεπτό λίγο. Μια τελευταία. Λέει, ζούμε στον αιώνα της ανάλυσης. Αναλύουμε τα πάντα και μάλιστα βιαστικά. Αυτό βοηθάει πραγματικά μια δομημένη ποιητική καλλιέργεια? Και συνεχίζει για το επίσημο εκδοτικό μας σύστημα. Μήπως λόγω αναλύσεις, εκδόσεις επιφέρουν μια άλλου είδους αγορά? Το ερώτημα της φίλης από μακριά της Διάννα, νομίζω ότι κατά κάποιο τρόπο διασυνδέεται με αυτό που ρώτησες. Κατά κάποιο τρόπο. Τι εννοώ? Καλώς ή κακώς, θεωρώ ότι όλα τα πράγματα και αυτά που αφορούν τον λογοτεχνικό κανόνα, σε κάποιο βαθμό, όπως και τα ίδια τα κείμενα, είναι κατασκευές. Για να μην παρεξηγηθώ, το διευκρινίζω. Κατασκευές οι οποίες έχουν να κάνουν με τις ανάγκες της εποχής, με την περιραίουσα ατμόσφαιρα της εποχής, με αυτό που θέλει να αναδείξει μια εποχή και ούτω καθεξής. Παραδείγματος χάρη, το τελευταίο κειμενάκι του Σεφέρη, Ελλάς πυρ, Ελλήνων πυρ, Χριστιανών πυρ, 3 λέξεις νεκρές γιατί τις σκοτώσατε. Προφανώς ένας νέος άνθρωπος που δεν έζησε το Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών, και άρα δεν μπορεί να διασυνδέσει άμεσα ως εμπειρικό βίωμα το σύνθημα της δικτατορίας με τον σεφερικό προβληματισμό ότι οι 3 αυτές λέξεις έχουν κάποιο περιεχόμενο. Το Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών δεν πρέπει να το αποκηρύξουμε επειδή βρέθηκε η ομάδα αυτή να το χρησιμοποιήσει όπως το χρησιμοποίησε και ούτω καθεξής. Ο πιτσιρικάς, ο σημερινός, είναι μακριά από αυτό το πράγμα. Παρ' όλα αυτά δεν σημαίνει όμως ότι αν δεν του το δώσουμε και με άλλους τρόπους να το αντιληφθεί, δεν μπορεί να το αντιληφθεί. Κατασκευές λοιπόν, και οι λογοτεχνικοί κανόνες κατασκευάζονται και οι αισθητικές αντιλήψεις μιας εποχής κατασκευάζονται και ζουν και σε μια εποχή, όπως λέει η φίλη Διάννα, που παίζουν ρόλο τα εκδοτικά συμφέροντα, παίζει ρόλο το τυράζ βιβλίων, παίζουν ρόλο οι πωλήσεις, παίζει ρόλο το αν θα μπω σε μια δημοτική βιβλιοθήκη ή όχι, αν θα μπω σε μια ανθολογία ή όχι, αν θα μπω σε σχολικό ανθολόγιο ακόμα ή όχι, έτσι δεν είναι? Νομίζω ότι όλα αυτά προβληματίζουν και τους συγγραφείς και τους ποιητές και τους πεζογράφους, ναι ή όχι? Παρ' όλα αυτά έχω την αίσθηση ότι αν ένα έργο αξίζει και να μην αναγνωριστεί στην εποχή του, μπορεί να αναγνωριστεί στο μέλλον. Και υπάρχουν πολλά έργα που δεν αναγνωρίστηκαν στην εποχή τους και αναγνωρίστηκαν κατοπινά. Να αναφέρω παραδείγματα από την ιστορία της λογοτεχνίας μας. Ας μην ξεχνάμε ότι η αξία του Μακρυγιάννη σήμερα οφείλεται στο Σεφέρη. Να μην ξεχνάμε ότι ο Σεφέρης ήταν ο πρώτος που μίλησε για τον Μακρυγιάννη. Και αν δεν υπήρχε και ο Βλαχογιάννης, ένας πεζογράφος του 1900, ο οποίος έκατσε και αντέγραψε τα χειρόγραφα του Μακρυγιάννη και τα εξέδωσε 7 χρόνια μετά, θα μας ήταν τελείως άγνωστος αυτός ο μεγάλος
πεζογράφος κατά το Σεφέρι ο Μακρυγιάννης. Θέλω να πω και σε έναν Βασίλη, για τους σημερινούς ποιητές, ότι ναι, σήμερα για παράδειγμα, αυτά που γράφει ο κύριος Χ μπορεί να μην διαβαστούν. Μπορεί και να παραβλεφθούν. Γιατί δεν θα υπάρξει ο κύριος Ψ που θα του γράψει την κριτική την καλή, δεν θα έρθει ο κύριος Ωμέγα να του ζητήσει να το εκδώσει, δεν θα έρθει ο κύριος Παφ και ούτω καθεξής. Εάν όμως παρόλα αυτά αξίζει αυτό το πράγμα και είναι κάποτε να βγει και να απαντήσει σε μια αισθητική ανάγκη μιας εποχής, εγώ είμαι σίγουρος ότι η οικονομία της ζωής θα το φέρει έτσι ώστε να βγει. Και αυτό το δείχνει η περίπτωση του Μακρυγιάννη. Το δείχνει η περίπτωση του Θεόφιλου, που και πάλι την οφείλουμε στο Σεφέρι. Το δείχνουν τόσες και τόσες περιπτώσεις. Και πολλών άλλων. Του Κάλλου. Λέει κάπου ο Σεφέρης, αν δεν κάνω λάθος, το πρωτάθλημα γυμνασμάτων Β, που έχει την οδή, έχει έναν τίτλο που θυμίζει πολύ τις καλβικές οδές, τον Κάλβο που τύπωσε στα 26 και τον γνωρίσαμε στα 88 χάρη στον Παλαμά. Αυτό είναι το παιχνίδι της λογοτεχνίας και γενικότερα της τέχνης, εγώ νομίζω ότι είναι αυτό. Αλίμονα στους καλλιτέχνες που αναγνωρίζονται από τους συγγερινούς τους, θα έλεγα. Ο Παράσχος θεωρούνταν εθνικός ποιητής το 1890. 20 χρόνια μετά τον καίγανε. Δεν ήθελε κανένας να διαβάσει τον Αχιλλέα Παράσχο. Για ευνόητους λόγους. Τον Αχιλλέα όχι τον κλαίωνα. Για ευνόητους λόγους. Επομένως, ναι, κατασκευές όλα, απ' την άλλη όμως, αν αυτό που κάνει ο άνθρωπος, το νομίζω το κάνει με μεράκι, γιατί θέλει να το κάνει, και όχι για να αναγνωριστεί, και όχι για να κερδίσει υλικά, όχι για να κερδίσει δόξα, εφήμερη ή οτιδήποτε άλλο, θέλω να πιστεύω ότι αργά ή γρήγορα θα έρθει η στιγμή που θα αναγνωριστεί. Και αυτό νομίζω είναι ελπιδοφόρο. Τουλάχιστον να έχουμε αυτή την πεποίθηση. Έχω την περσμό να πω μια κουβέντα. Ότι ο σημερινός Σεφέρης τον βλέπω να πηγαίνει με τα χειρόγραφα υπομάλης στο τυπογραφείο Ταρουσόπουλου, όπου πήγε ο Σεφέρης και να πληρώνει με τη ζεπούλα του τα σήμερα που θα εκδώσει. Δηλαδή, μετά από 80 και χρόνια, πάλι υπάρχει ένας Ταρουσόπουλος, πάντα υπάρχει μια τσέπη η οποία πληρώνει και πάντα υπάρχει ένας ποιητής που δεν μπορεί να βγάλει τα ποίηματα στον εκδοτικό οίκο. Το σενάριο δηλαδή παραλαμβάνεται. Απαντώντας στην Γιάννα δηλαδή, θα έλεγα ότι ο σημερινός Σεφέρης αυτοεκδίδεται σήμερα. Στη μεγάλη του πλειοψηφία. Σήμερα βέβαια υπάρχει το blog. Συγγνώμη, υπάρχει το blog σήμερα. Υπάρχει το ίντερνετ, υπάρχει το blog. Μπορείς να εκδώσεις μόνο σου. Σήμερα υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Αγαπητή Διάννα. Είναι θεωρητικά ποιητή Καβαλιώτη, το Χάρη Μιχαλόπουλο. Θα ενημερωθείτε για ακριβώς και πότε και πώς θα γίνει. Θα ενημερωθούμε. Με χαρά θα περιμένουμε.